Καλημέρα, καλημέρα. Κάτσε να το προλάβω να κάνω εγώ ποδαρικό. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή χρονιά. Από Τρόικα τον πρόλαβα. Να δω πώς θα φάει, να δω πώς θα πάει, να δω. Εγώ ήμουν πρώτος. Πες. Όπως και πέρυσι, ρε φίλε. Μια χαρά. Σε όλα. Μια χαρά, βέβαια. Θέλω σε όλα να πάει όπως και πέρυσι. Φυσικά. Άντε. Χρήστο, πάλι πρωτάθλημα θα ψάχνει. Εγώ το ήδη άφησα. Λέω να μιλήσει όπως πέρυσι αυτό. Τον άφησα. Δεν προλάβει να το πάρει City. Βρε, ξέρεις τώρα εγώ τι λέω. Άστα αυτά τα χωριάτικα, όχι σε μένα. Τα χωριάτικα αλλού. Αδέρφια. Αλίτες πουλιά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, αδέρφια. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Εδώ είμαστε Τρόικα. Δημήτρης Τσορμπατζόγλου στις επάλξεις μετά από 8 μέρες άδεια, 8 μέρες απουσίας. Τι λες, μωρέ. Πώς ήσουν, Τετάρτη, πέντε Παρασκευή. Τρεις. Ναι. Συγγνώμη, το κάνεις, με το λες με παράπονο. Τι θες να. Μερούλες. Τι ακριβώς ήθελες, ας πούμε, πόσο. 7 μερούλες. Ο Κιός είναι εδώ, σερή 9 μέρες, σερή δεν κοιμήθηκε εδώ. Πιστεύω ότι η Βασιλόπιτα, ο Χρήστο, έχουμε Χρήστο Κιώση. Έχετε τις ευχές και του Χρήστου του Κιώση και της Μαριλής που είναι γραμματιακή υποστήριξη. Τις ευχές όλου του Λίμπερο και φυσικά της Τρόικας, της εκπομπής που κάθε μέρα Δευτέρα Παρασκευή από 10 ως 12 σας κρατάει συντροφιά και κάνει απίστευτα νούμερα. Το διαπίστωσα αυτές τις μέρες από τον κόσμο που μου μίλησε και με χαιρέτησε σε ζαροπλαστεία, παντοπολία. Κινηματογράφου, στου δρόμου. Άσε, δώσε. Στι πλατείε. Έχω μάθει, παρέα. Τι έχει μάθει. Τι έχει μάθει. Θα στα πω στην πορεία. Να ζητήσω μία μεγάλη συγγνώμη από παιδιά, από κόσμο που με χαιρέτησε τι τελευταίε τρει μέρε και με πέτυχε λίγο σε άσχημη φάση και του έριξε ένα καλά Χριστούγεννα. Χρειάζεται λίγο μουτρωμένο. Έτσι. Ζητώ συγγνώμη εγώ. Τώρα είσαι καλά. Ζητώ συγγνώμη. Ήταν όχι μία-δυο στιγμέ. Μια χαρά ήμουν και μια χαρά ήμουν. Εντάξει. Και τα κάλαντα, άνοιξε την πόρτα. Χριστούγεννα έδωσα. 15, 18 ευρώ. 18 ευρώ. Τα Χριστούγεννα. Την πρωτοχρονιά. Σε πέντε παρέες. Την πρωτοχρονιά. Θα φας μια μούτσα τώρα, ειλικρινά. Όχι. Α, έχεις δίκιο. Περίμενε. Sorry, εγώ. Συγγνώμη εγώ. Σε τρεις παρέες παιδιών. 3, 5, 15. Η μία ήταν παρέα πατεράδων φίλων. Με τους πατεράδες του σήμερα, δηλαδή. Φίλος, κατάλαβες. Φίλος από μια σχέση έτσι κοινωνική, όχι κολλητός. Άσε που δεν έχω κολλητούς εγώ. Με ξέρω τον Παναγιώτη Παπαδόπουλα και δεν θέλω. Μάλιστα. Οι άλλες δύο ήταν παρέες εκεί, παιδιά, που τα ξέρω. Δίδυμα. Δίδυμα δεν ήταν κανένα. Ήταν οικογενειακών φίλων στην Όχι, ρε, τα παιδιά ήταν δίδυμα τρία. Πώς ήταν, δύο, τρία, πώς ήταν. Ένα. Ετών. Όχι, ρε, πόσα μαζί ήρθανε. Τα δύο διάδες. Τα δύο διάδες. Έδωσε από 3 ευρώ. Όχι. Από 5 ευρώ σου λέω στα τρία. 3, 5, 15. Σε κάτι άγνωστα, 2 ευρώ. Και σε ένα εντελώς τελείως άγνωστο εκεί στη γειτονιά, 1 ευρώ και πολύ του ήταν. Και πρωτοχρονιά μου ήρθανε μόνο. Δεν είχε καλές ψηλές. Ναι, μου ήρθαν δύο κοριτσάκια από τη γειτονιά, τους έδωσα 5 ευρώ. Τις οποίες ξεγνωρίζω τη μία τη μητέρα. Μπράβο, Μάρι. Ναι, και λιποθυμήσανε. Λέει, τι καλός που είστε. Ναι. Έκανε σχολείο. Είδε 5 ευρώ το κοριτσάκι και λιποθύμησε, ρε, εσύ. Είχε στο χέρι του κάτι 50 λεπτά, 10 λεπτά, ένα σπασμένο μελομακάρονο. Κάτι τέτοια, ναι. Ναι. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά να έχουμε. Με υγεία, Τρίτη σήμερα, 2 Ιανουαρίου. Πού είναι το ρολόι, ρε. Τι γιορτή είναι σήμερα, ρολόι, ξέρουμε. Ναι, τι έπαθε, λιποθύμησε. Όντως, γυμνός νιώθω. Ενώ φοράω ρολόι. Είναι ψυχολογικό, ρε φίλε, δεν μπορώ. Ναι. Ας το βάλουμε και ας μην δουλεύει. Βλέπεις κατευθείαν. Δημητρή, να μου επιτρέψεις λιγάκι. Ναι. Θέλω στα γρήγορα, θα ήθελα, το σκέφτομαι από το Σάββατο, να μπούμε στη σημερινή εκπομπή, ακουστικά, σαν άκουσμα, με κάτι ερωτικό. Μάλιστα. Που να είναι από τα Γιαννιτσά. Έχετε να προτείνετε κάτι. Προσέξτε λίγο. Άκρος ερωτικό. Να η πούμε ερωτικά. Του Κόλκα στον γκολ του Πέλκα του Παναθηναϊκό. Καλό ρε φίλε. Του Γιαννιτσιώτη Μέση. Καλό, ναι. Δεν την έχω ακούσει. Είναι πολύ ερωτικό ήταν. Δεν την έχω ακούσει. Λοιπόν, θέλω να μπω με κάτι. Θέλουμε να μπούμε με κάτι γιαννιτσιώτικο και ερωτικό. Τα Γιαννιτσά από εδώ ρε παιδί μου. Με τι να μπούμε. Πείτε μας εσείς. FM κενό μήνυμα αποστολή στο 54-526. 54-526. Κάτι έχουμε ετοιμάσει και σαν δωράκι για σήμερα, γιατί το έχω λίγο σε κακό. Πρώτη κομπή μετά την πρώτη κομπή του έτους και να μπαίνουμε χωρίς δωράκι. Καλημερίζω. Έχουμε. Και στέλνω προσωπικά εγώ τις καλύτερες ευχές μου στην 80. Μουσική Ανάσα Χρήστο και λέμε. Ετοιμάζει και άλλο δώρο, Δημήτρης. Δεν ξέρω τι άλλο θα έχουμε. Προσέξτε λιγάκι. Έπεσε αυτές τις μέρες 80 να είσαι καλά, καλημέρα, έτσι. Σου εύχομαι καλή χρονιά ολόψυχα. Ολόψυχα, ό,τι επιθυμείς. Και για σένα και για τους δικούς σου. Ανθρώπους που σε αγαπάνε πραγματικά. Λοιπόν, προσέξτε λίγο. Έπεσε ξύλο την προηγούμενη εβδομάδα την μέρα που δώσαμε τα puzzle από την μαγαζάρα των Μπαλού.
στα κορυφαία, στα 2-3 για μένα κορυφαία μαγαζιά με είδη δώρων στην, στη Μακεδονία. Και σήμερα θα δώσουμε δώρο από τον Παλού. Τι θα δώσουμε σήμερα, γιατί οι γιορτές συνεχίζονται, έχουν μπροστά μας τον Φώτον, το Αγιανιού που γίνεται χαμός. Χρήστο, σήμερα είναι καμιά γιορτή. Κάτι δεν. Ναι, δεν είδα κιόλας, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Λοιπόν, μπράβο ρε Δημήτρη, Τσορμπατζόγλου έκανε μεγάλη μαγκιά. Πήγε και έφερε ρολόι για τον τοίχο. Μπράβο ρε φίλε. Ναι, τώρα νιώθω ότι ντύθηκα, σαν να ήμουν γυμνός τόση ώρα. Λοιπόν, δίνουμε σήμερα από το κατάστημα Μπαλού, θα βγάλουμε τρεις τυχερούς που ο καθένας θα καβατζώσει από μία πορσελάνινη, τεράστια, πανέμορφη κούπα της αμερικανικής εταιρείας Top Choice. Απίστευτης ομορφιάς και αισθητικής. Της είδα από κοντά, της ήξερα βασικά. Τρελά σχέδια και θέματα, πραγματικά αξίζει. Στυλάτο και όχι φτηνό δώρο. Από τα καταστήματα Μπαλού. Οπότε τι κάνεις εσύ που ενδιαφέρεσαι. Πληκτρολογείς FM, αφήνεις κενό. Γράφεις το όνομά σου και το επίθετό σου οπωσδήποτε. Δίπλα γράφεις Μπαλού στα ελληνικά ή αν θες στα αγγλικά BALOO και το αποστέλεις στο 54526. 54526. Η κλήρωση σήμερα στις 12:01 πρώτο λεπτό. Δεν τελειώσαμε όμως. Δεν τελειώσαμε. Σάββατο 6 Ιανουαρίου. Τον Φώτον, μεγάλη μέρα. Α, τσίρκο. Τι τσίρκο, ρε. Α, sorry. Γιατί δώρο, δώρο. Έχει τσίρκο πάλι. Μην ειρωνεύεσαι. Παίζω πάω από ποδόσφαιρο. Πέντε και τέταρτο. Πέντε και τέταρτο. Με το Λεβαδιακό. Έτσι. Ούτε για... το Λεβαδιακό είναι τσίρκο. Εννοείται. Σε λέω ότι ειρωνεύεσαι. Όχι καθόλου δεν ειρωνεύομαι. Έχει καλό goalkeeper, έχει ομάδα, έχει αυτά. Έτσι. Έχει ψηλά και πανέρι. Έχει τον καλύτερο από τα δύο αδέρφια. Ο ένα παίζει Premiership, ο άλλο παίζει Λεβαδιακό. Σαφώ καλύτερο αυτό του Λεβαδιακού. Όχι. Χθε το βράδυ τον είδαμε. Καλούτσικο ήταν. Κάτι πήγε να κάνει. Καλούτσικο. Με το United. Ναι. Δεν το είδα το παιχνίδι. Νιάσε. Νιάσε. Ο Νιάσε, ο αδερφός του. Μάλιστα. Προσωπικά, εγώ προτιμώ τον Νιάσε του Λεβαδιακού. Εγώ προσωπικά έτσι. Τώρα μπορεί να πει ο Δημήτρης δες βλακίες. Μπορεί να πει ο κι όσοι είσαι βλάκας. Δίνουμε λοιπόν 5-3 τον αγώνα ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Πρώτο παιχνίδι δευτέρου γύρου. 15 παιχνίδια πριν το τέλος του πρωταθλήματος. Κανονικά με κόσμο ο ΠΑΟΚ την Τούμπα. Πώς θα δίνουμε εισιτήριο αλλιώς. Ναι. FM γράφεται και ενώ αφήνετε ΠΑΟΚ ποδόσφαιρο και αποστολή στο 54526 με ονοματεπώνυμο. Σας παρακαλούμε, ιδιαίτερα ο Μάριος σας παρακαλεί. Με ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Πέντε εισιτήρια έτσι. Σάββατο, στάδιο Τούμπας, 5 και 4. Δημήτρη, μάρκαρε το δικό μας. Να φύγει. Καλημέρα στον πρώτο φίλο, τον 799, ο οποίος μας ακούει και συμμετέχει στο διαγωνισμό. Έτσι. Για να κερδίσει στήριο για το ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Και δεν βάζει όνομα, αλλά τον βάζουμε εμείς στην κλήρωση. Δεν πειράζει, παιδιά. Έβαλε επίθετο άνθρωπος, ρε. Ναι, βάζετε και όνομα. Δεν ξέρω αν στο έκοψε. Φίλε 799, να δούμε πώς θα πάει η χρονιά. Θα είσαι η αιτία, αν η κομπή δεν πάει καλά, χτυπάω ξύλο. Θα είσαι η αιτία για να τα ακούσεις εσύ. Αγαπητέ 799. Σιγά, ρε. Εντάξει. Εννοείται με το ίδιο μήνυμα μπορείς να μπεις και για στήρια του ΠΑΟΚ και για δώρα από τον Παλού με την Αμερικάνικη Κούπα Top Choice. Είναι πραγματικά μαγικές, φανταστικές, πανέμορφες. Υπέροχες αισθητικές, το εννοώ. Μπορεί να κάνεις δηλαδή FM και ένα όνομα τεπώνυμο δίπλα ΠΑΟΚ και Μπαλού, στα ελληνικά Μπαλού, αποστολή στο 54526. Δημήτρη, ένα θεματάκι, δύο θεματάκια να βάλω. Το ένα είναι γενικότερο ενδιαφέροντος και το άλλο είναι ΠΑΟΚ. Τα πρωτοχρονιάτικα. Και το άλλο είναι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ θα είναι, τι θα είναι. Ναι. Γιατί δεν σε προσβάλλει. Όχι, δε, τι να πει. Θα βάλουμε Ηρακλή μεταγραφέ και αυτά. Τι θες, ό,τι θες. Δεν άμα να κάνει μου. Τέλος ο Στεφανής. Γιατί ξεκίνησε. Πότε ήρθε. Γιατί ξεκίνησε. Ο Στεφανής ήρθε. Τέλος ο Στεφανής. Ο Στεφανής ήταν εδώ πέρα μία-δύο μέρες πριν τη δεύτερη αγωνιστική. Με τον Αγροτικό Αστέρα στην επανομή που ήμουνα. Εκεί και μίλησα και μαζί του. Και Αμπάρι έχει. Παίζει. Ναι, ο Αμπάρι όχι. Θα παίξει. Λογικά περιμένουμε κάποια στιγμή. Έχει ακόμη χρόνια μπροστά του. Θα δούμε. Ναι. Παιδιά, προσέξτε στο δρόμο. Έχει απίστευτη κίνηση. Προσοχή, έτσι. Τι λες, ειδικά... Ψεύτης. Ψεύτης. Καταρχάς, πότε έβρεξε. Ρε εσύ, αυτό. Τι ναι. Ώρα. Ναι. Ναι, όντως. Και ξέρετε το τρελό. Ότι φαίνεται ότι είναι πολύ βρεγμένος ο δρόμος. Ενώ δεν ξέρω. Δεν... Εγώ ήμουν από τις 6 και 6. Είχαμε και ένα σεισμό, δύο. Είχαμε. Τι γίνεται. Τρεις-τέσσερις. Ναι. Ο μεγαλύτερος 4,7 στις 6 παρά το πρωί, κάπου εκεί νομίζω. 6,5. 6,5, ναι.
Ο πρώτος 12 και 5, 12 και 3, κάπου εκεί, 4. Δεν καταλάβαμε τίποτα, ρε φίλε. Ναι, και εγώ δεν κατάλαβα, μου ξύπνησε, ας πούμε. Με επίκεντρο το Κιλκής. Έλα, ρε εσύ, τι ήταν αυτό. Αυτή στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη το έτυχε. Όχι, ρε εσύ. Όχι, ρε εσύ. Παρασύρει, όχι, δεν θέλω να πούμε κακές ειδήσεις το πρώτο ημίωρο. Θα πούμε και μετά. Γιατί έχει και άλλες κακές ειδήσεις. Ναι. Και υπάρχει και άλλη από τον Ηρακλή. Κακή είδηση. Από τον χώρο του Ηρακλέους. Με απώλεια. Μας ενημέρωσε εδώ. Το ήξερε μάλλον. Είναι καλή είδηση. Ο Δημήτρης. Ναι, δεν... Άστα όλα για μετά τις κακές. Αλλά δεν είχαμε απώλειες. Λοιπόν, θέλω να σχολιάσετε. Πήρα αυτές τις μέρες. Έλα ρε εσύ. Αθανάσιο συμμετοχή για ΠΑΟΚ. Δημήτρη, από ποιο μέρος, διάβασε το λίγο. Έλα ρε φίλε. Από ασπρόμαυρη Σάμο. Γιατί είναι φίλα ασπρόμαυρη. Σάμου. Ή από αλλού, ή κανένα άλλο μέρος Σάμος. Εννοείς, φίλε, Σάμο την Σάμο, το νησί του συγκροτήματος του Βορειοανατολικού Αιγαίου, είναι ασπρόμαυρη Σάμος. Έχετε εκεί Σάμος Χίος, βασικά στοιχείο, έχετε και οργανωμένο παντού. Παντού έχει. Είναι το κλαπ καλά παντού, δεν είναι, εντάξει, okay. Παντού. Και αυτή είναι νομίζω 5 άτομα, 6 πόσοι είναι. Μυτιλίνη, Χίος, Θάσος, Ήμβρος, Νένεδος. Ναι. Πώς λέγεται εσύ, σύνδεσμοι ΠΑΟΚ Βορειοανατολικού Αιγαίου, κάπως έτσι λέγεται. Φτάνω, ξέρεις, Χριστό. Είναι περιφέρεια, είναι, τι είναι, καμία κάτι, επιτροπή είναι. Κάπως έτσι είναι. ΠΑΟΚΣΥΔΕΣ είναι. Εκείνου του συμπλέγματος νησιών. Φτάνω στη Χίο και πάω να νοικιάσω μηχανάκι. Πάω να μπω και μπαίνει τύπος με τύψα και δύο φούτερ κουκούλα ΠΑΟΚ. Φούτερ κουκούλα, ντάλα καλοκαίρι. Λέω, πάω να φύγω από εδώ. Καλημέρα Γιάννα. Γιορτάζει η Γιάννα την Κυριακή. Γιορτάζει μάλλον. Ναι. Προφανώς. Η Γιάννα νομίζω πρέπει να κέρδισε και θέατρο τις τελευταίες τρεις μέρες. Το προηγούμενο τριήμερο. Νομίζω. Συνεχόμενες. Όχι ρε. Μία φορά η γυναίκα. Δηλαδή έστρεψε δύο. Νομίζω ότι είναι αυτή. Δεν θυμάμαι. Μα κάνω λάθος. Καλή κίνηση έχει το ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Μας λέει καλημέρα και καμιά ευχή στείλτε, έτσι. Καμιά ευχή στείλτε. Ναι, ρε, σε ωραίο μάτσι είναι. Ωραίο μάτσι και μυστήριο. Δύσκολο. Έλα ρε Γιώργα. Καλημέρα, συνάδελφε. Καλημέρα. Συνάδελφε, ντρέπομαι, ρε φίλε. Που λένε. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά, Γιώργα. Καλά να ήρθες. Πάνω απ' όλα υγεία. Καλημέρα. Έφερες να ζεσταθούμε τίποτα, να δούμε. Έχει τα πάντα όλα. Εσόρου χαντρικά έχεις. Ναι. Λοιπόν, προσέξτε λίγο. Έλαβα ένα μήνυμα. Πήρα μερικά μηνύματα, ρε παιδί μου, γιορταστικά αυτές τις μέρες. Θεωρώ ότι πήρα ένα μήνυμα, ναι. Το αφιερώνω σε Τσορμπατζόγλου και Κιώση. Ναι. Που είναι, ρε παιδί μου, η πιο τρανή απόδειξη ότι αυτή η χώρα να δει χαΐρι ποτέ. Μα ποτέ. Νέβα. Που θα έλεγε ένας Άγγλος. Never. Never. Που θα έλεγε ένας Αμερικανός. Λοιπόν, προσέξτε το μήνυμα κανονικά. Δεν κοροϊδεύω. Ακριβώς τέτοιο μήνυμα στο κινητό μου. Καλή χρονιά με υγεία και πολύ μάσα. Μου το έστειλε ο 268, δεν ξέρω ποιος είναι. Μα αν κάνω ένα λάθος, 1% και είναι 6,8, νομίζω είναι 268. Καλή χρονιά με υγεία και πολύ μάσα. Πώς ακριβώς, δε φίλε, αυτό θα γίνει, για πες μου λιγάκι. Να έχεις υγεία και πολύ μάσα. Στην ηλικία σου δύσκολο. Για άλλους ανθρώπους όμως δεν είναι εφικτό. Είναι. Υγεία, να έχουν υγεία. Δηλαδή ο Κιώσης τώρα είναι μέσα στην υγεία και έκανε και πολύ μάσα αυτές τις μέρες. Αν έχει πάρα πολλές καύσεις ταυτόχρονα, συνδυάζεται. Ο Κιώσης. Η υγεία, μάσα και καύσεις. Όχι ο Πάμπλο Μάσα, ο παικταράς του Αστήρ Τρυπόλεως. Η μάσα που λέμε, η μάσα, έτσι, το φαγητό. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά με υγεία, τύχη και πρωτάθλημα. Στον Κώστα το φίλο μας, αετή του Αιγαίου λέγονται. Σύνδεσμοι ΠΑΟΚ Αιγαίου. Φίλε, δεν το ξέρω αυτό, ρε φίλε. Όχι, δεν είναι έτσι. Εκτός αν είναι άλλος σύνδεσμος ή αν άλλαξαν. Εγώ το έχω δει μπροστά μου, στοιχείο, σου μιλώ παλικάρι σαν ντόμπρα. Είναι παλικάρι με κοπέλα, τα παιδιά να είναι καλά. Φούτερ μαύρα, χούντις κανονικά με κουκούλα. Και πίσω έχει τον χάρτη της, αν θυμάμαι καλά, έχει χάρτη της Χίου. Και έγραφε σύνδεσμοι ΠΑΟΚ Βορειοανατολικού Αιγαίου. Στο λέω τώρα μπροστά μου, έτσι, κανονικά. Η Σάμος είναι που φημίζεται για το τέτοιο, για το θεώρημα το Χρήστο και την κούπα του Ισαγόρα, του Πυθαγόρα. Του Πυθαγόρα, ναι. Μπράβο, Πυθαγόριον. Έχω κούπα. Μου έχει φέρει το Αλέξη, αφεντικό μου που κουβάλασε. Αλέξη, καλημέρα και στην οικογένεια. Φιλιά, καλή χρονιά, να είσαι καλά. Μου είχε φέρει από την Σάμο δώρο. Την έχω. Μεγάλη κούπα στο ράφι. Βέβαια, Πυθαγόριον. Και αργότερα όλη αυτή η σοφία του μεταφράστηκε σε πολύ ωραίες, σε στίχους πολύ ωραίους. Στο λαϊκό μας τραγούδι, τον Πυθαγόρα. Λοιπόν, δεν έχει στείλει κανείς μήνυμα αν θέλαμε να μπούμε σήμερα με κάτι ερωτικό και γιανιτσιώτικο.
με τι θα μπαίναμε. Χρήστο, είπε καφέ η Μαριλή. Ρώτα λιγάκι. Ρε. Καφέ είπαν τη πολύ. Ήρθε. Α, ήρθε. Εντάξει, ωραία, ωραία. Α, μια τζούρα καφέ ρε κάτω. Με τι θα μπαίναμε. Γιαννιτσιώτικο και ερωτικό. Οκ. Okay. FM και νό μηνυματάκι, αποστολή στο 54526. Επανέρχεται ο 421, ο οποίος προφανώς βρίσκεται εδώ ή θα βρίσκεται εδώ στη Σαλόνικα City την ημέρα του αγώνα, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα να μπει για εισιτήριο. Ας μας πει, ας μας πει ο φίλος, δεν πειράζει. Και λέει... Α, να τους έστειλε. Δημήτρη, αυτό σου λέω. Καλή το χρονιά. Το διάβασες. Όχι, τώρα το διαβάζω. Ναι. Καλή χρονιά. Να είσαι καλά, φίλε. Χρήστο, ευχαριστώ πάρα, πάρα πολύ, παλικάρι μου. Να είσαι καλά. Στο Καρλόβαση Σάμου είμαστε ντόπιοι. Έλα, ρε, φίλε. Πάνω από 80 άτομα ΠΑΟΚ. Χωρίς στρατιωτικούς και φοιτητές. Σου λέει δεν ήρθαν από εκεί και είναι, είμαστε 80 με εκείνους του Θεσσαλονικής. Ναι. Ο Αυτιάς. Ο Γιώργος Αυτιάς. Φανατικός ΠΑΟΚΣΙΣ. Βέβαια. Έχει δηλώσει είναι ΠΑΟΚ ο Αυτιάς. Ε. Και είναι από τη Σάμο. Λοιπόν, φίλε, μόνο στο Καρλόβαση. 80 ντόπιοι ΠΑΟΚ. Ζητώ συγγνώμη, σε εκτιμώ, σε σέβομαι. Καλή χρονιά να έχεις. Το θεωρώ. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Το θεωρώ κάτι παραπάνω από ψέμα. Νιώθω άσχημα που μιλάω έτσι για ακροατή, αλλά το θεωρώ. Ο άνθρωπος ρε πρωτοχρονιά τι βρήκε να πει. Αμφισβητεί το μήνυμα. Δηλαδή. Τι κακό προέρδος, δηλαδή τι πράγμα. Άμα είναι για ΠΑΟΚ, τι κομπλεξικός μπορεί να γίνει. Τι πράγμα είσαι. Ρε. Οι 80 αποδεικνύοντα τι ατελείωτε γνώσει που έχει, λέει βέβαια η κούπα του Πυθαγόρα και Πυθαγόριο θεώρημα. Γεια σου 80, να είσαι καλά. Λατρεμένη 80, φιλιά. Συγγνώμη, μόνο στο Καρλόβαση 80 παοκτσίδες ντόπιοι. Συγγνώμη, μου ακούγεται σχεδόν θα αμφισβητούσα και αν έλεγε 80 εκτσίδες. Και κάθε χρόνο αυξάνονται. Πολλαπλασιάζονται. Από τις επιτυχίες, πώς. Πολλαπλασιάζονται. Συγκινούνται από τα κύπελα που παίζουν. Από όλα, ρε φίλε, από όλα. Ναι, εντάξει, τέλος πάντων. Πάντως το θεωρώ να έλεγε σε όλη τη Σάμο, ίσως να μην έλεγα τίποτα. Ίσως. Εδώ ρε Ασλαμά υπάρχει πανό Ηρακλής Νεάπολη και σου φαίνεται περίεργο 80 παοξίδες της Σάμου. Άκου φίλε, στη Νεάπολη ναι, ναι. Έχει τύχει να πάω στο κεντρικό το μαγαζί. Κεντρικό δεν λέγεται ρε Χρήστο, το μαγαζί που τώρα άλλαξε. Επί χρόνια μωρέ που το έχει ο Ηρακλειδιάς με τα μαλλιά και ένας παοξίδης. Δύο άτομα, δύο, τρεις συνέτεροι. Παλιά, όποτε πήγαινα στο κεντρικό, ήταν μαγαζί καφένο, έτσι. Ήταν από τα 2-3 πιο στυλάτα της Νεάπολης. Ναι, ναι. Μέσα ήμασταν. Τι να σου πω τώρα. Μισή ήσασταν, ναι. Πολύ Ηρακλειδής δεν είσαι. Πολύ Ηρακλειδής. Και στους αμπελόκηπους. Και τώρα έχει. Και τελικό με όφη, Ηρακλής όφη 87, πήγα, βρήκα τελευταίες δύο θέσεις με το φίλο μου τον Γιώργο το Σχορεμένο, το Βούπερνταλ, από τους αμπελόκηπους. Φύγαμε από την 4-5 πούλμαν από πλατεία Επταλόφ. Εντάξει, τι το λες σαν είναι κανένα θαύμα. Ναι, μα τι μου το. Απλά τώρα βέβαια με τον πόλεμο που μας κάνετε, λογικό είναι να έχουμε λίγο περιοριστεί, να έχουμε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Έρχεται πόλεμο η Ελλάδα. Όλοι μας κάνουν. Εντάξει. Sorry. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι υπέρ μας το ότι ο Αυτιάς είναι ΠΑΟΚ. Ναι. Ναι, ναι. Είναι ένα ζήτημα, είναι και αυτό. FM γράφετε και ενώ αφήνετε ΠΑΟΚ ποδόσφαιρο, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 4526 για εισιτήριο του αγώνα ΠΑΟΚ. Λεβαδιακός το έτσι. Σάββατο. Και δίνουμε και τρεις πανέμορφες, μεγάλες, τεράστιες κούπες καταπληκτικής αισθητικής της αμερικανικής εταιρείας Top Choice από το κατάστημα Μπαλού στην Κατούνη, στα Λαδάδικα, ήδη δώρων Κατούνη 9Β, λίγο πιο κάτω από το Σάρδον και το Τσέρκι του καλού συναδέρφου και καλού φίλου Άκη Σακισλόγλου. Και στον Άκη και στην οικογένειά του εύχομαι τα καλύτερα από ψυχής και εγώ και ο Δημήτρης. Βεβαίως. Και ο Χρήστος και όσοι να είναι καλά η οικογένεια του Άκη. Που Άκης γενικά τρέχει και κάνει διάφορα, το ξέρετε πολλοί από εσάς. Βασίλη, είχαμε χθες κάποιον. Χατζημαναγή. Η σχορεμένη μητέρα μου, εντάξει. Βασιλική. Ήταν Βασιλική. Βασιλική η μητέρα μου, ναι. Μάλιστα. Πήγα πάνω στα κημητήρια. Άλλος. Βασίλης Χατζημαναγή, τώρα το χώρο του ποδοσφαίρου, λες, έτσι. Τώρα να το σκαλύξεις, Βασίλης Δημητριάδης. Εντάξει, θα έχει χίλιους βασίλιδες στο ποδοσφαιρό μας. Βασίλης Κωνσταντίνου. Βασιλική. Βασίλης Μπορμπόκης. Έτσι. Σπουδαίος. Βασίλης Καβαδίας. Ναι, ρε φίλε. Ο ηχολήπτης. Βέβαια. Ο άνθρωπος ο οποίος πιστεύω δεν έχει δει ήλιο στη ζωή του. Συγγνώμη, έχεις κάνει πρωί εκπομπή. Άρχισε. Περίμενε. Όχι, δεν έχεις κάνει εκπομπή με Καβαδία πρωί. Όχι, όχι. Πρωί, όχι βράδυ. Να όχι, το όχι. Μεταφυσικά. Γελάει άλλη κακίστρο έξω. Άλλη γελάει. Η Μαριλίζε. Ναι, ναι. Με αυτό γέλασε. Έτσι νομίζω. Με αυτό γέλασε. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Λίγο δύσκολο. Φίλε, μεταφυσική εμπειρία. Είναι απέναντί σου, ναι. Του μιλάς και δεν σαν να μιλάς στο τίποτα. Αχα. Μέχρι να... Και ξέρεις τι ώρα κάναμε με τον Παναγιώτη. 6 με 9 με Καβαδία. Κατευθείαν ήρθε. Μη σου πω...
Άστο. Μη σου πω τι έλεγε και τι έκανε. Του ζητούσαμε κομμάτια και δεν λειτουργούσε τίποτα. Δεν ήξερε τι είναι το κουμπί, η κονσόλα, ποιο είναι το μικρόφωνο, τίποτα. Είναι μεταφυσική. Ο άνθρωπος που δεν έχει δει ήλιο. Δώσ' του να κάνει οτιδήποτε μετά τις 7. Βάλ' τον σερί ένα μήνα να δουλεύει 7 με 6 το πρωί. Κανονικά, 7 με 6. Κανονικά. Πάμε ένα πρώτο διάλειμμα, γιατί έχουμε πάμε κάποιες ειδησούλες που δεν είναι και πολύ καλές. Να τις δούμε τι έχουμε, τι δεν έχουμε. Ναι, Αζεβέδο, αυτά τον Ατάλο. Μην το επιστρέψουμε. Ο Αζεβέδο, εσύ ωραίο παιδί, μυστήριος, για σινεμά είναι. Κάτσε καλά. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο break το νου σας, έτσι. Τρεις σκούπες αμερικάνικες Top Choice από τον Παλού και 5 εισιτήρια ματσάρα ΠΑΟΚ Λεβαδιακό στάδιο Τούμπα Σάββατο 5 και 4. Έρχεται η παρέα του Ζωσέ Ανιγκό να αλώσει το κάστρο της Τούμπας. Θα μπορέσει να το κάνει? Θα το μάθουμε σε λίγες μέρες. FM και όνομα τεπώνυμο, δίπλα γράφεις ΠΑΟΚ ή Μπαλού στα ελληνικά ή αγγλικά. Αν θες, αποστολή στο 54-526 και τα δύο, έτσι. Συνεχίζουμε. Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα σε όσους τώρα συντονίζονται μαζί μας. 11 παρά 20, σήμερα 2 Ιανουαρίου. Τι μέρα είναι, Τρίτη, ναι. Τρίτη, ναι. Τρίτη 2 Ιανουαρίου. Λίγο δεν σε αποσυντώνησε ότι είναι Δευτέρα, Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά? Όχι. Όχι. Αλλά μια χαρά ωραία. Όχι. Πολύ ωραίο είναι, ναι. Βρε φίλε, τέλεια, ναι. Ενώ όμως αποσυντώνησε ως προς το να, στο τι μέρα είναι αυτό, στο να αντιλαμβάνεις ότι μέρα είναι, να τις μπερδεύεις. Λοιπόν, είναι η Τρόικα, ειδικά για σήμερα είναι Δόικα, καθώς ο Χρήσταθος, ο Τσαλτίδης, ξεκουράζεται, κάθισε τον Λούφαρα Παρασκευή, ναι. Ήρθε ο Παναγιώτης εδώ πέρα. Α, ναι. Και έκανε, και έκανε κομπή Πάω Κολέ και μου ζήτησε το εξής. Μου ναι. ζήτησε. Ναι. Θέλω να πεις, λέει, τα παιδιά, ναι, ναι. όταν με το καλό γκρεμιστεί η Τούμπα, να κάνουμε, λέει, εκπομπή μαζί, εγώ με αυτόν. Και του λέω, επειδή καταλαβαίνω την ταλκά έχεις, μία μέρα μετά, ας πούμε, μία μέρα, και του λέω, να πω κάτι, θα ζητώ τα παιδιά να κάνεις μόνος σου. Έτσι. Ούτε εγώ να είμαι. Έτσι. Μόνος. Θέλω, λέει, να πω, έχω πάρα πολλά ποιητικά αυτά, θα διαλυθεί η ζωή μου, θα κάνει, λέω και εμένα, η ζωή μου θα διαλυθεί. Θα διαλυθεί η Τούμπα, λέω, πάρα πολύ. Η συγκίνηση θα είναι. Ντροπή σου, ρε. Ναι. Δεν είπα κάτι. Για την Τούμπα. Για το ΠΑΟ Κλαδιακό. Σάββατο, απόγευμα. Δίνουμε 5 εισιτήρια. Γράφετε FM, αφήνετε κενό ΠΑΟΚ, ποδόσφαιρο, όνομα τεπώνυμο και αποστολή στο 54526. Από τα πρώτα μηνύματα του φίλου του Θανάση από τη Σάμο. Αυτός την είναι... ασπρόμαυρη Σάμο. Αυτός είναι μυθομανής, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, ναι. Ο οποίος απαντάει στις προκλήσεις του κυρίου. Θα το διαβάσεις εσύ. Να πούμε και τον άλλο διαγωνισμό, Δημήτρη, ναι. να τα έχουμε ενωμένα και το διαβάζουμε τις ισχύες και το σχολιάζουμε. Δίνουμε και 3 πανέμορφες, μεγάλες, τεράστιες κούπες της αμερικανικής εταιρείας Top Choice από το κατάστημα Μπαλού, το οποίο και ευχαριστούμε για την εργασία αυτές τις μέρες, στην Κατούνι 9Β στα Λαδάδικα, FM και ενώνομα τεπώνυμο, δίπλα ΠΑΟ ή Μπαλού ή και τα δύο, αποστολή στο 54-526 ή Κούπα αν θες, αποστολή στο 54-526, ΠΑΟ και Κούπα είναι, Λουκούμι. Διαβάζει τώρα ο Δημήτρης το νέο μήνυμα του 421, Σαμιώτης, του και καλά Σαμιώτη ΠΑΟΚΤΗ. Και καλά λέει, ρε. Ναι, εντάξει. Ρε φίλε, από τη Σάμο, στείλε μια φωτογραφία από το νησί τώρα που είσαι εκεί πέρα στο Facebook. Και στείλε κάτι να μας πεις ότι είσαι εκεί. Που δεν λες ψέματα. Για τον κομπλεξικό εδώ πέρα. Βρε, εγώ τι σχέση έχει αυτό που είπες τώρα, ρε φίλε. Μπορεί να είσαι στη Νέα Υόρκη και να είναι Σαμιώτης. Να είσαι στο Πεκίνο και να είναι Σαμιώτης. Εγώ δεν αφήσω το αυτό ο άνθρωπος. Κάτσε, αν είμαι τώρα εγώ στη Σάμο, τι είμαι, Σαμιώτης. Δεν το κατάλαβα αυτό. Πήγα στη Χίο, είμαι τη Χιώτη, είμαι. Δεν το κατάλαβα αυτό. Δεν το αφήσω το εγώ αυτό. Τι να μας στείλει, το έμφυα. Βρε, διάβασε αυτό που λέει. Υπάρχουν δύο παλικάρια. Στην πενταήμερη. Πού στην πενταήμερη? Θεσσαλονίκη. Πήγαμε το Λύκειο. Πήγανε. Ναι, ναι. Το 2014. Πήγαν να δουν τον ημιτελικό στην Τούμπα. Μπήκαν γάβροι και έφυγαν ΠΑΟΚ. Ωραίος. Είναι το πιο ωραίο. Δεν περίμενα για χρονιά. Για ξεκίνημα χρονιάς τέτοια παρουσία. Ωραίος όμως. Ωραίος. Μπήκαν... Γιατί να πει ψέματα, άνθρωπο. Μπήκαν τα παιδιά, ήταν φόλα γάβρι, μπήκανε στον φόλα ημιτελικό. Φόλα δεν λέει. Καλά, εντάξει. Ήταν υποστηρικτές. Τι ημιτελικό είναι με τον Ολυμπιακό? Το κύπελο, ναι. Αυτό ποιο είναι. 1-0 με τον Κλάους. Που πάτε τελικό με τον Παναθηναϊκό? Ναι. Και τώρα στα 4. Τέλος πάντων. Με τον Κλάου, ναι, ναι, ναι. Τον γκολ στην 7. Σφαγή του Μάνταλου. Στην 4. Στην 4. Πώς μπαίνει τον γκολ, ρε, εσύ? Σέντρα Τζαβέλα, κεφαλιά ψιλοκρεμαστή του Αθανασιάδη. Πάει, πάει, πάει. Ναι, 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 ναι. Σε ωραίο μάτσο. Καλά. Εντάξει τώρα, ναι, δύο πιτσιρίκια, τα εξής ο πιτσιρικάς, παρασύρισε και εύκολα. Ειδικά αν ήταν, ας πούμε, τίποτα Δευτέρα, πρώτη ή Δευτέρα Λυκείου, γιατί τώρα πάνε και εγκρομές αυτές οι τάξεις και τρελαίνομαι κάτι... Πενταήμερη.
Πενταήμερη, άρα είναι τρίτη ηλικίου, έτσι. Ναι. Τέλος, ένα παιδί στην ηλικία αυτή μπορεί να παρασυρθεί. Παιδί είναι από την επιφάνεια των πραγμάτων, από μια επιδερμική προσέγγιση. Μην νομίζεις και εσύ, μια φορά να πας στην Τούμπα θα. Έχω πάει πάνω πολλές φορές και πέρασα μια χαρά. Και από όσο θυμάμαι, ηρακλήσιμο. Κάποιες ειδησούλες, είπαμε, δεν είναι και πολύ καλές πρωί-πρωί. Mm. Καταρχάς, αν και εμείς δεν νιώσαμε τίποτα, ούτε στις 12 ούτε στις 6 και 24, είχαμε σεισμούς. Πάλι εκεί με επίκεντρο γύρω από το Κιλκής. Η πρωινή ήταν μεταξύ των Λιμνών, Κερκίνης και Δοϊράνης. 4,7, χαμπάρι δεν πήραμε. 4,7 μετρήθηκε από το σεισμολογικό εδώ στο Αριστοτέλειο. Και ήμουν ξύπνιος, έτσι. Είναι στις επάλξεις η σεισμολόγια, εννοείται. Ήσουν ξύπνιος και δεν ένιωσες τίποτα. Και αραχτός στο κρεβάτι. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Εσύ κουνήθηκες. Εσύ κατάλαβες, Χρήστο. Έχασες κιλά. Ναι, έχει χάσει πολύ ο Χρήστος. Δεν κορυδεύω εσύ. Αλήθεια λέω. Στο είπα και προχθές. Είχαμε μία στις 12 και 13 και το πρωί 6:24 ήταν 4,7. Λοιπόν, αυτός είναι ο Κωνσταντίνος Παπαζάχος, έτσι. Ναι. Είναι ο γιος του Παπαζάχου. Ο γιος του, έτσι. Πώς ήταν εκείνος ο Παπαζάχος? Είναι. Ζει. Φώτης. Φώτης ο πατέρας. Ζει ο άνθρωπος, έτσι. Φώτης ο πατέρας. Ζει. Ναι. Ζει έτσι, Χρήστο. Ζει ο Φώτης ο Παπαζάχος. Φαντάζομαι, ναι. Μοιάζουν πολύ με τον πατέρα του. Μοιάζουν πολύ. Τι κοίτα να δεις. Τι. Ότι μοιάζουν πολύ. Ναι. Πάμε. Τι είναι αυτές οι ειδήσεις? Τι γίνεται πρωί-πρωί? Εδώ δεις τι λέει εδώ. Ναι. Του έκανε ένα αλκοτέστ και πέθανε, λέει, από σοκ. Δεν το διαβάζω. Ναι. Να πούμε για αυτό που ναι. Είναι και αθλητικό. Είναι του χώρου μας, ας πούμε, ποδόσφαιρο. Και θα μας πεις εσύ δύο πράγματα. Ναι. Την τελευταία του πνοή άφησε σε ηλικία 68 ετών ο Ντούσαν Μιτόσεβιτς. Ποδοσφαιριστής βεβαίως στον Ηρακλή, προπονητής στον Ηρακλή φυσικά. Έγραψε ιστορία στην Κύπρο και ως προπονητής με πολλές επιτυχίες. Έφυγε χθες το βράδυ στα 68 του. Mm-hmm. Γεννημένος το 49. Τον είχα για μικρότερο, τον Ντούσαν. Γεννημένος στο Ζήτιστε, έτσι, ο Σέρβος. Στον Ηρακλή έπαιξε μία χρονιά. Όχι. Αν δεν κάνω λάθος, δύο. Αν δεν κάνω λάθος. Εδώ γράφει τη σεζόν 83-84. Και άλλη μία σεζόν δεν έχει παίξει. Είχε 26 συμμετοχές και 7 γκολ. Και άλλη σεζόν έχει παίξει. Και άλλη σεζόν, ναι. Ο Ντούσαν, ξέρετε, έχει μείνει πλέον, είναι παροιμιώδης η φάση με το... αναφέρεται ως παράδειγμα προς αποφυγή ή ως μέτρο σύγκρισης όταν κάποιος ποδοσφαιριστής χάνει την υπερ-σούπερ ευκαιρία που δεν χάνεται. Στο περίφημο εκείνο ατελείωτο παιχνίδι, περίφημο μάτς, 2-2. Που αδηγεί κατάφορα τον Ηρακλή, γιατί είχε κάνει απίστευτη εμφάνιση όλος ο Ηρακλής με τον Παναθηναϊκό μέσα στην, Μουντίλα, φανταστικό μάτς, αδιαχώρητος ο Καφτατζόγλιο. Ηρακλής μοναδικός 2-2, τη χρονιά που ο Ηρακλής κυνήγησε το πρωτάθλημα. Και ο Μιτόσεβιτς χάνει την σούπερ ευκαιρία από την μαγική ασίστ του Βασίλη Χατζηπαναγή μπροστά στην 1, σε θύρα 1, στο πίσω δοκάρι. Ευκαιρία από αυτές που λες πραγματικά. Λέω ότι δεν είναι από τις τρομακτικότερες ευκαιρίες που έχω δει στη ζωή μου. Για μένα είναι. Για σένα είναι. Και ψυχολογικά με έχει σημαδέψει. Ναι, αλλά είναι και γενικά, Δημήτρη, δες το. Ο Δημήτρης το μας το. Είναι λίγο άδικο τώρα να μιλάμε γι' αυτό. Θα πάει τώρα στο. Γιατί το σημαδέψει? Δεν έχει κάποια άλλη στιγμή να το σημαδέψει τον άνθρωπο αυτόν? Στο εσύ Σολίνας έχει βάλει τρελά γκολ. Και δύσκολα γκολ. Και γιατί λέμε γι' αυτό? Μας παίρνει την νίκη μέσα στα Γιάννηνα με κεφαλιά από κόρνερ του Βάσια στο 88-89. Υπέροχη διαγώνια κεφαλιά. Κεφαλιά καθαρά Χάρι Κέιν με την ΑΕΚ στο Καθατζόγλου στάδιο. Από διαγώνια 40 του Λάκη του Παϊωάννου. Έχει βάλει γκολ πολύ δύσκολα, ας πούμε, έτσι. Έχει μείνει στην ιστορία γι' αυτό. Σε ένα παιχνίδι που ο Ηρακλής κάνει μαγικά πραγματικά. Και δηλαδή το 2-2 όχι κολακεύει το Παναθηναϊκό, είναι... Μπαίνεις στο YouTube για να βρεις τη φάση, ναι. Και έχει από κάτω πέρα από αυτή τη φάση απίστευτο χαμένο γκολ σε στυλ Μιτόσεβιτς. Ναι, αυτό. Ναι. Ρε εσύ, έχουν χαθεί και ειδικά και τα τελευταία χρόνια ευκαιρίες από τη μικρή περιοχή μέσα που καταφέρουν και τις θέλουν πάνω ψηλά out. Στο κουτάκι, ναι. Μέσα από το κουτί, ναι. Αυτή δεν ήταν. Για να το δούμε εδώ πέρα. Να το δούμε. Το βάζει, πατάει το play στο εσύ Σολίνας. Να δούμε όλα τα σημειότυπα. Ο Δημήτρης. Φοράς ωραία γαλάζια φανέλα. Γαλάζια φανέλα, μπλε shorts και κάλτσα ενδιάμεσο από γαλάζιο και μπλε. Πρώτο γκολ, ψηλό αυτό γκολ ήτανε. Όχι, δεν είναι ψηλό αυτό γκολ.
Στημένη μπάλα. Μπορεί να βρίσκει λίγο, ναι. Βάση εκτελεί από τα αριστερά και Γιώργος Καραΐσκος είναι από το καρφώνι. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Τρελό φάουλ. Φάουλ courier. Α, ναι, ο δεύτερος ήρθε. Ναι, από πίσω. Ο 11. Ναι, ενστάσει κεφαλιά. Ο Καραΐσκος ο Γιώργος είναι. Από την κοψιά και τον πανηγυρισμό φαίνεται. Ναι. Πάλι στημένο Χατζηπαναγής. Από τα δεξιά, κλασικά με το αριστερό. Μέσα πήγε, όχι, το έδιωξε. Για μέσα πήγε, γιατί διώχνουν τελευταία στιγμή. Ποιος είναι, ο Λαυτσής. Ποιος είναι, ο Μίνου είναι, ρε. Ο Αντώνης ο Μίνου είναι. Όχι, ο Λαυτσής νομίζω. Αυτή τι είναι εδώ πέρα. Α, εκτελεί κόρνερ. Τι βολές είναι, εκτελεί συνέχεια κόρνερ. Αβέρτα συνέχεια, ναι. Α, με πολύ φορά πέρα. Η ατμόσφαιρα είναι κόλαση. Και αυτό για μέσα. Και αυτό για μέσα. Φάουλ. Δίνει φάουλ. Ο Κολοκυθάς το σφύριξε φάουλ. Άντε κι άλλο στημένο. Από τα αριστερά πάλι, Χατζημαν. 15 κόρνερ στο πρώτο τέταρτο. Ο Αδάμου, δοκάρι. Κεφαλιά σκαστή ο Αδάμου, δοκάρι. Στο πίσω δοκάρι, ναι. Τι ωραία περνάμε. Ο γκολκίπερ απλώνει τραχάνα. Ο Λαυτσής είναι ρεσί. Ναι. Ο Λαυτσής δεν είναι αυτό. Ο Βούλγαρος, ο Θωμάς. Παναγιώτη δεν παίζει. Θωμάς. Φεύγει, Χατζημαναγίε. Ο Βάσια φεύγει μπροστά. Κυράστα εδώ. Ταλέπορο κυράστα, χωρεμένο. Θεό χωρέσει να τον τραβάει. Όχι, ρε φίλε, το χάσε. Στο 1-0 είναι αυτή η φάση. Τώρα κάνει πλάκα. Ναι. Από τα αριστερά, Χατζημαναγίες μπαίνει, ναι. μπαίνει, πλησιάζει στη μικρή περιοχή και από τη μικρή περιοχή πατώντας. Πω, το χάσε. Τώρα μου κάνεις πλάκα, δεν υπάρχει. Επειδή αυτό. Είναι πολύ αδύναμη η πάσα. Mm. Και μετά εσωφαρίζει αυτό. Κλασικό γκολ Γρηγόρη Χαραλαμπίδη. Ο Ρότσα κάνει την παλιά, γλυκιά παλιά από τα δεξιά, λίγο δεξιά από τον άξονα, γλυκιά στο πίσω δοκάρι και ο Γρηγόρης Χαραλαμπίδης στο πίσω δοκάρι νικάει τον Μπάμπη τον Ξανθόπουλο, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ γλυκιά παλιά του Ρότσα. Ναι, ναι. Μπροστά από το Σάββατο Κοφίδη. Ο Χαλαμπίδης είναι αυτός. Ο Γρηγόρης, ναι. Βάζει τρελά το σώμα του. Και άλμα και timing και το ναι. γυρίζει. Είναι μπασκετικό το γκολ. Τι εποχή είναι? 83-84. Τι εποχή, ρε. Α, χειμώνας είναι. Ξεκίνημα χρόνια. 84 είναι αυτό. 84 αυτός ξεκίνημα... έπαιζε ως πουμπλής. Τότε δεν θυμάμαι, ρε. Τι σου πήγαν και μπροστά. Ναι, ναι. Αντί να γίνει 2-0, δηλαδή εκεί έγινε 1-2. Ναι. Από το πουθενά, χωρίς φάση ο Παναθηναϊκός. Τραγική αμυντική λειτουργία. Μπλάνκο Γεωργίεφ βγαίνει στη γη του πουθενά. Ποιος ήταν? Ο Ξανθόπουλος, ο Μπάμπης. Παπαϊωάννου. Φάουλ ολάχιστα από τα δεξιά. Πάλι στημένο όμως έβαλες. Έτσι. Ναι. Κεφαλιά. Ο 9. Ο Μητόσεβιτς. Ο Μητόσεβιτς. Α, ναι. Ναι, βάζει αυτό το και γιατί δεν λέμε για αυτό και λέμε για αυτό που έχασε. Γιατί δεν χάνεται, ρε φίλε. Αυτό είναι μεγάλο γκολ. Μεγάλο γκολ. Βγαίνει μπροστά από τον. Ποιος είναι εκείνος, ρε. Ο Δοντάς. Όλες σου οι φάσεις πάντως είναι αποστημένα. Αυτό δες. Τα κουνάκια Χατζηπαναγίδες. Όπα. Εδώ, αυτή τη φάση δες. Όπα. Ποιος μέση, ρε φίλε. Φοβερή. Ποιος μέση, ρε φίλε. Και εδώ γιατί δεν λέμε για αυτό που το χάσει. Ποιος το χάσει. Δοκάρι ο Αδάμου. Δεν χάνεται αυτό. Περίμενε. Δεν είναι πώς να πεις. Περίμενε. Το κάνει τέλεια. Τι έκανε ο μάγος. Τι κάνει. Ποιος μέση, ρε φίλε. Πάει προς τα έξω και. Βλέπει 40. Τέσσερις είναι. Πω, ναι. Πω παλιά. Βλέπει 40. Βλέπει Τριανδρία και βγάζει τα κουνάκια assist πανεπιστήμια. Δοκάρι, ρε. Ωραίο. Δεν υπάρχει. Ωραίο. Δεν υπάρχει. Έφυγε λοιπόν από τη ζωή ο Ντούσαν Μητόσεβιτς. Έγραψε ιστορία στον Ηρακλή ως προπονητής, ως ποδοσφαιριστής. Αυτό εδώ σε ποιο είναι, στην Αθήνα 2-2. Αυτό εδώ. Που είμαι 0-2 μπροστά εγώ. Και είναι για 0-3 το μάτς. 0-4 αυτό πρέπει να είναι. Για τις 8. Το 8, ναι, ναι. Με Τάσο Κατσιαμπή σε πολύ κακή ημέρα. Τον Τάσο. Το Χρήστο. 8. Ναι. Τι ομάδα έχεις τότε? Σε πολύ κακή ημέρα. Αν το δούμε και αυτό, ρε Σιμάρε, χαλάρι σου. Αν το δούμε και αυτό, δες. Δεν μπορώ με Άννα Καραμαλή, βγάλει την εμετός. Δεν μπορώ. Ναι, σε χαλάει. Δεν μου αρέσει καθόλου. Ναι, ναι, δεν μπορώ ναι. Δεν πώς να τη βλέπω. Άννα Καραμαλή. Εξαιρετική συνάδελφος. Κωσταβάρας. Κωσταβάρας στην ΕΡΤ. Σωτήρης Κωσταβάρας. Και Γαλάνης. Και, και Πέτρος Μίχος. Πριν 10 χρόνια δηλαδή. Αυτό πρέπει να είναι, που γίνεται 0-2 στο ΟΑΚΑ. Για να δούμε. Φυσάει στο ΟΑΚΑ, ναι. Παράξενο. Ναι. Οκτώβριος μήνας. Λοιπόν, Καραγκούνης. Αυτός ποιος είναι, ο Τζόρβας. Κατσαμπής εδώ. Ο Πολωνός, ο Κοβαλεύσκι. Αυτός ποιος είναι. Αυτός είναι Βίντρα... Ο DS εμένα. Ο DS εμένα. Παναθηναϊκός έχει Τζόρβα, Σαριέγγι, Βίντρα, Νίλσον, Σπυρόπουλο, Ζιλμπέρτο, Σιμάο, Καραγκούνι, Γκάμπριελ, Μάντζιο, Σαλπιγκίδη. Ωραίο δίδυμο. Ο Κωνσταντινέας. Ο Τάσος αρχηγός, ναι. Ο Ηρακλής έχει
Κοβαλεύσκι. Κοβαλεύσκι. Κατσαμπίπα Ζαχαρία, κέντρο άμυνα. Δεξιά Μπούρμπο. Δεξιά Μπούρμπο. Αριστερά Γιανούλη. Αμυντικά Χαφ. Παπαστεριανό Ντιέ. Καλημέρα Σερ Ντιέ. Μπονζού Σερ Ντιέ. Που είναι στην Αφρική τώρα. Νομίζω δηλαδή. Γκαρσία και Μαρκέ Πεκτούρα, ο Ισπανό δεξιά. Η Πεκτούρα. Ο τρελό αυτό. Ο τρελό, η Πεκτούρα η τεράστια. Παναγιώτη Κονέ Δεκάρη και Εχμείο Κίκο. Τι λε, ρε. Ο Ισπανό. Και αυτή η ομάδα δεν πήρε πρωτάθλημα, ρε παιδιά. Αυτή η ομάδα δεν πήρε πρωτάθλημα. Πολύ κόσμο στο ΑΚΑ. Πολύ. Πάνω από 20.000. Ναι, έχει, έχει. Τι καθυστερήσει δεν κέρδισε. Α, άλλο. Εντάξει, εντάξει, άστο. Άλλο ματ λέω εγώ. Εντάξει. Νυχτερινό. Εγώ λέω άλλο ματ. Εκεί πρέπει να χάνω 3-2 ή 3-3 είναι εκείνο. Ή 3-3. 10 χρόνια πέρασαν. Ζιλμπέρτο. Αόρατο τείχο. Τόσο αόρατο. Ο Μαρκέ, ναι. Τι κάνει, βραγόρι. Δε τι κάνει ο Κίκο. Τι χάνει, βραγόρι μου, εσύ. Δε τι χάνει ο Κίκο. Αυτά δεν τα λέτε. Τι παικτούρα ο Μαρκέ. Καλά, εσύ. Μη συγκρίνει βαθμό δυσκολία του Μητόσεβιτ με αυτό εδώ. Εντάξει, θα με τρελάνει. Τέτοια χάνονται 3 σε κάθε ημίχρονο σε όλα τα μάτια του πλανήτη. Σαλπικίδη. Σου λέει τρίπλα, δεν έχω τι να κάνω. Α, το κάνω και έτσι λίγο ψιλοσκαφτό, ψιλοτεχνικό. Πού να μπει από εκεί, ρε φίλε. Τότε τι είχε διοικητικά. Το 8. Το 8, με τι είμαι τότε. Με τον Κύπριο, εκείνον τον κοντό που είχε έρθει. Τον Ανδρέα, τον. Δεν θυμάμαι. Εκείνο είναι. Άντερε, αστι... Α, ο Κωνσταντινέας σφυρίζει και βλέπει το πέναλτι. Βγάζει... Και τελικά το γυρίζει και πάει στον Καραγκούνη και δίνει κάρτα. Για θέατρο. Για θέατρο, ναι. Άντερε, αστείε. Άντε να πούμε Καραγκιόζη. Καραγκούνη θα γίνει. Άντε τώρα. Άντε, άντε, άντε. Άντε να πούμε. Χένκτεν κάτε. Α, έχει και κόσμο. Στον πάγκο. Ναι. Χένκτεν κάτε. Εκτέλεση φάουλ από τα δεξιά. Η κεφαλιά του Τάσου του Κατσαμπή. Το χάσε. Του νυν γενικού αρχηγού τη ομάδα. Με μαλλί Χαϊλάντερ ο Τάσο τότε. Όπα, έκλεψε ο Αλμπικίδης από τον Ζαχαρία. Αριστερό Αλμπικίδης. Πού αριστερό, εσύ. Πού αριστερό. Άσε μα, ρε Σάλπι. Άσε μα, ρε Σάλπι. Ωραία, κομπή κάνουμε σήμερα. Ρε, ναι, ναι, Καραγκούνη, Σεντράρη, Αλμπικίδη, κεφαλιά. Out. Άστο, δεν πειράζει. Μεγάλο είναι το βίντεο, ρε. Η εκπομπή είναι. Καναγκόλ, θα δούμε. Ρέτρο, κανονικά. Μην ξεχνάτε, 5 εισιτήρια, πάω Κλεβαδιακός, στάδιο Τούμπα, Σάββατο, ώρα 5 και 4. Μάτζιος. Η Πανάθα ανοίγει το σκορ Πεκταρά. Με την κεφαλιά του Πεκταρά, του Βαγγέλη, του Μάτζιου. Θα ρωτήσω ευθέως τον Δημήτρη και τον Κιώση. Όχι. Είχε πει ο Χένκτεν Κάτε ότι δύο είναι οι κορυφαίοι ποδοσφαιριστές στην Ευρώπη με πλάτη στην εστία, επιθετική. Ναι. Ποιους είπε. Ο ένας είναι ο Μάντζιος. Ναι. Βαγγέλης Μάντζιος στην Ευρώπη. Δύο είναι οι κορυφαίοι με πλάτη στην εστία, επιθετική. Άλλος είναι Ευρωπαίος. Βαγγέλης Μάντζιος, ναι, γύφτο-ευρωπαίος. Γύφτος, ναι, γύφτο-ευρωπαίος. Ποιος. Το, ναι, δεν τον βρήκες. Για να λέω γύφτο-ευρωπαίος. Ο Ιμπραήμοβιτς. Μπράβο. Τεράστιος Χένκτεν Κάτε. Βαγγέλης Μάντζιος και Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς. Το είχε πει, βέβαια. Τεράστιος Χένκτεν Κάτε. Οχ, ημίχρονο. Ιβάνσιτς. 1-0. Και μπαίνει το... ο Αυστριακός Μαέστρος. Ωραίο αριστερό πόδι. Ναι. Πώς είναι, Ιβάν Ιβάνσιτς. Δεν ήτανε. Ιβάν. Ξέρω εγώ. Ναι. Πότε βάζεις γκολ, εσύ Μαρέντε, μας κούρασες. Ναι, αφού είναι ο ματσάρα. Αντρέας Ιβάνσιτς. Μπράβο. Αντρέας Ιβάνσιτς. Μπράβο. Όπα, αυτός ποιος είναι από τα αριστερά. Ο Μαρκές. Ο Μαρκές έμειναν πάλι. Νομίζω είναι ο Μαρκές. Ναι. Α, το πήγες 1-2. Ναι, ρε. Ναι, ο Μαρκές είναι. Αυτό δεν έπαιξε πουθενά μπάλα. Μετά. Ιδέα δεν έχω. Ο Μαρκές. Από τη Λαμία. Τι λες, ρε εσύ. Έλα, ρε εσύ, Χρήστο. Ναι. Πόσο είναι τώρα αυτός, Χρήστο. Τι ηλικία έχει. Στην Ισπανία μετά έπαιξε κάπου. Ναι, καλά, κάπου πήγε. Και είχα και τον άλλον, θυμάσαι τον πιτσερικά. Τον αρχηγό της Εθνικής Νέων της Ισπανίας τη χρονιά που πήρε το τελικό με την Ελλάδα, το πανευρωπαϊκό. Πιτου Γκαρσία. Αλλαγή. Ακόμα βγαίνει Πιτου Γκαρσία. Ο Μάρτος. Και μπαίνει ο Μάρτος στο μικρό. Ναι, Τσάβι Μάρτος. Ναι. Ποιος είναι αυτός. Γιανούλης. Έλα, να... αρέσει. Γιανούλης, ναι. Από τα αριστερά είναι Γιανούλης. Σαριέγγι, όπου να είναι. Να το. Yeah! Ισοφαρίζει ο Ηρακλής 1-1. Και πάει στον κόσμο του μέσα στο ΆΚΑ. Παπαζαχαριάς. Ναι. Όχι, ο Παπαστεριανός. Ο Παπαστεριανός, ναι. Ο Μανώλης. Α, έχει πολύ κόσμο. Ο περήφανος Χαλκιδικιώτης Άσος. Μια χαρά κόσμο, ρε φίλε.
Μια χαρά κόσμο. Γιαννούλης, ωραία προσπάθεια. Και πήγε σε ένα-δύο, έκανε και ένα-δύο. Ο Σαριέγγι. Ο Σαριέγγι κάνει πλασέ πάνω στον. Ο Σαριέγγι, ο οποίος, Χρήστο, ήταν φανατικός των Ραμόουνς. Ο Γιαννούλης δηλαδή παίζει μια δεκαετία στην πρώτη κατηγορία, ε. Ναι, ρε. Η Γερμανία πήγε για μία σεζόν, δύο. Βγάζει Καραγκούνι. Μεγάλη απάτη. Α, και μπαίνει ο Νίνης. Και μπαίνει τον Είσαι Νίνη ακόμα. Είσαι Νίνη ακόμα. Πάρτο και το άλλο. Κίκο με το στήθος. Εσπανιόλ πήγε ο Μαρκές, μας ενημερώνει ο φίλος. Τέλος το. Ωραία, κλείσω εδώ. Στο 1-2 κλείστο. Να μην δούμε το 2-2. Τους ματατζίδες δες. Έχουν μπει μέσα και μέσα τελείως μέσα στην κερκίδα. Μέσα κανονικά, όχι περιμετρικά, ξέρεις, κανονικά. Λοιπόν, αυτά. Θα πάμε σε break. Θα πάμε σε break. Μην ξεχνάς 5 εισιτήρια για τη ματσάρα. ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Σάββατο 5 και 4. Στάδιο Τούμπας. Και 3 πανέμορφες κούπες αμερικανικής εταιρείας Top Choice. Υπερεξαιρετικές, τεράστιες από το κατάστημα Μπαλού. Ένα υπέροχο δώρο και για τα αγαπημένα σας πρόσωπα, αλλά και για εσάς τους ίδιους. FM κενό ονοματεπώνυμο, δίπλα Μπαλού ή ΠΑΟΚ ή και τα δύο. Αποστολή στο 54526. Για να πάμε σε break, ο καλός φίλος Κυριάκος, πιστός ακροατής της εκπομπής, φανατικός οπαδός της Linz United και του Άρεο Θεσσαλονίκης, αλλά πάνω απ' όλα Linz, διαψεύδει κατηγορηματικά ότι το αγκούρι του ΠΑΟΚ, μεταφέρω δικούς τους χαρακτηρισμούς, δικούς του χαρακτηρισμούς, το αγκούρι του ΠΑΟΚ θα πάει στην Linz United. Ούτε για αστείο, είναι προσβολή για τον σύλλογο από το κυπριακό site goal.com.cy, αυτό που έγραψε, και θα είναι ντροπή και για τη Linz και για το βρετανικό ποδόσφαιρο ο Αλεξάνδρα Πρίγιοβιτς να πάει να παίξει μπάλα στο νησί. Μεγάλη, τεράστια προσβολή. Είναι αδιανόητο. Ναι, ναι. Ο διάδοχος του παικταρά, τεράστιου, γίγαντα, Νεοζηλανδού Chris Wood στην Linz United να είναι το σέρβικο αγκούρι του Βίντουκα. Εγώ είμαι μυθομανής. Εσύ, Μάρια, τους βάφτισες φόλα γάβρους. Υπάρχει, λέει, στη Σάμο και χωριό με πολλούς αριανούς. Πλάτανος Σάμου. Αλλά και αυτό ψέμα είναι. Ωραία. Αυτό μπορεί να το δεχθώ. Πλάτανος Σάμου. Ρε παιδιά, αν μας ακούνε κάποιοι από τη Σάμο, και να μείνε τώρα στη Σάμο, που έλκουν την καταγωγή από τη Σάμο, να επικοινωνήσουν μαζί μας. Αν υπάρχει χωριό Πλάτανος που είναι γεμάτο αριανούς. Αυτό το δικαιολογούσα αν το χωριό δεν είναι πάνω από 200-300 άτομα και είναι κυρίως οι ηλικίες άνω των 45 και έχουν γίνει από την ομάδα του Νίκου του Γεωργαλή και του Παναγιώτη του Γιαννάκη. Μόνο έτσι θα το δικαιολογήσω. Αυτό μπορώ να το δικαιολογήσω. Τόσο απλά. 421. Τι φόλα γάβρους, μωρέ. Λέω, τα παιδιά μου είπες ότι είναι γάβροι. Ήρθαν πενταήμεροι. Σαμιώτες Ολυμπιακοί. Μπήκανε στην Τούμπα, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και βγήκανε ΠΑΟΚ. Εντάξει, ρε φίλε. Sorry, οκ, okay, τα παρατάω. Να αρχίσω τα βαριά τώρα πρώτη μέρα του χρόνου. Να ξεκινήσω τα βαριά ναρκωτικά. Είπαμε να κάνουμε λίγο κομπή, λίγο ήρεμη. Λοιπόν, δεν έχει απαντήσει κανείς. Θέλουμε να παίξουμε κάτι γιανιτσιώτικο και ερωτικό. Έχετε κάτι υπόψη σας για να παίξουμε. Δημήτρη, τι χορηγούς, τι έχεις, κάτι έχεις. Όχι, πάμε. Δεύτερη ώρα, οκ. Okay. Break και επιστρέφουμε, Δημήτρη, και με γραμμές ανοιχτές 2-31-0-2-87-8-8-8. Όποιος το σκεφτεί να πάρει πρώτος να βγει στον αέρα αυτής της εκπομπής, να το σκεφτεί καλά, γιατί αν στραβώσει η χρονιά για μας, πραγματικά θα έχει την κατάρα μας. Χρήστο, το Γιαννητσιό και το έχεις έρθει το κομμάτι, μα χρειαστεί. Μπράβο ρε φίλε. Λοιπόν, μπαίνουμε δεύτερο εκπομπής, εδώ πέρα στην Τρόικα, Τσορμπατζόγλου Ασλαμής, Ασλαμής για τους φίλους Ασλαμάς, Τσορμπατζόγλου. Και Χρήστο Κιώση. Από Ευγένεια και μόνο θα βάζει σε μένα πρώτο, δεν είναι. Ναι. Τσορμπατζόγλου, θα μίσει πάρει, φίλε. Ναι. Τι να κάνω. Εντάξει. Και Χρήστο Κιώση έχουμε εδώ πέρα. Υπάρχει ένα για τέτοια μέρα, ναι, οκ. Okay, γιατί είναι όταν είναι κλειστή, τελικά όλη η δουλειά, όλη η ζημιά, σε εισαγωγικά, είναι η αγορά, ε. Η οποία πρέπει να κινήθηκε καλά, φίλε. Έτσι λένε όλοι. Ναι, έχω την αίσθηση αυτή κι εγώ. Ναι, κι εγώ την αίσθηση έχω. Ναι. Σήμερα δεν είναι νέκρα. Κατέβηκα σε 5 λεπτά, ας πούμε, κανονικά. Από όλα αυτά πάλι άργησε. Από ντεπό. Okay. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Ένας φίλος επιμένει, θέλει να κάνει ποδαρικό τηλεφωνικά. Περιμένει εδώ και 5 λεπτά τουλάχιστον. Περιμένει διαγωνισμούς πρώτα. Και επειδή, φίλε, ο κόσμος είναι μικρός και Τρόικα ακούει όλος ο κόσμος, αγαπητέ 421, διαβάζω το μήνυμά σου και μεταφέρω αυτό που μου είπε ακροάτρια, η οποία έχει ζήσει ούκο λίγο διάστημα χρονικό στη Σάμο.
Δεν σου ξαναπαντάω, γιατί δεν βγάζω άκρη. Γράφω πολλούς Αριανούς και εσύ λες φουλ Αριανούς. Παραπληροφόρηση είσαι. Λοιπόν, το χωριό Πλάτανος Σάμου, στο οποίο αναφέρεσαι, που έχει πολλούς Αριανούς, δεν έχει πάνω από 13 κατοίκους. Μου το είπε τώρα Κροάτρια, η οποία ζούσε στη Σάμου. Άρα άμα οι 8 είναι Αριανοί, δεν έχει πάνω από 13 κατοίκους. Μπορεί να είναι, μου λέει, και 9 οι κάτοικοι. Δηλαδή, τι πολλούς Αριανούς να έχει. Okay. Οι 8 στους 13. Να είσαι καλά σε αναλογία, εντάξει, okay. Ωραία. Πάμε στο φίλο που περιμένει και ο οποίος 5... θέλει να κάνει ποδαρικό. Ναι. 5 εισιτήρια. 5 εισιτήρια. Πάω Κλεβαδιακός για το Σάββατο, στάδιο Τούμπας, 5 και 4. 5 εισιτήρια από την Τρόικα και 3 πανέμορφες κούπες της Αμερικανικής εταιρείας Top Choice από τα καταστήματα Μπαλού. Υπέροχο δώρο για εσάς τους ίδιους ή για τους αγαπημένα σας πρόσωπα από το κατάστημα Μπαλού. FM και όνομα επώνυμο δίπλα ΠΑΟΚ ή κούπες, κούπα ή και τα δύο. Αποστολή στο 54526. Πάμε στη γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Είστε η κυρία Εύη. Η γεια κυρία, σας, κυρία η κυρία Εύη, με το σεβασμό μου και τις ευχές μου, η οπαδός του ΠΑΟΚ, η οποία λοιπόν γενικά με κυνηγάει. Ναι. Καλή χρονιά. Κυρία Σλαμή. Ναι. Απευθύνομαι πρώτα σε εσάς. Καταρχήν να ευχηθώ καλή χρονιά, υγεία στις οικογένειές σας, σε εσάς το ίδιο. Σε όλο τον κόσμο. Εύχομαι για εσάς ό,τι καλύτερο στην προσωπική σας ζωή και οικογενειακή. Όχι, στην αθλητική ζωή. Να είστε καλά. Λοιπόν, πήρα να κάνω δύο διευκρινήσεις, γι' αυτό απευθύνομαι σε σένα με το όνομα Σλαμής. Ναι. Λοιπόν. Και Μάριο, αν θέλετε. Όχι, όχι. Σλαμής, κύριε Σλαμής. Σωστό. Απόσταση. Καταρχήν, το πρώτο, να γίνει μια μικρή διευκρίνηση για να μην κουράσουμε τον κόσμο. Δεν χρωστάω κανένα συγγνώμη, διότι και οι δύο εκφράσεις, και ασκήτω και ασκός, είναι σωστές. Α, για τότε λέτε, για τότε. Ο αδερφός μου είναι μεταφραστής στο Λονδίνο, είναι 55 ετών, είναι πολλά χρόνια εκεί από τα 20 του, και μου είπε ότι ισχύουν και τα δύο. Μάλιστα. Διότι είχε πολλούς ασκούς, με πολλούς ανέμους μέσα, καλούς και κακούς, έδωσε έναν ασκό στον Οδυσσέα με κακούς ανέμους, τον οποίο ανοίξαν οι σύντροφοι του νομίζοντας ότι είναι θησαυρός και έγινε ό,τι έγινε. Προχτές ακόμα είχε το έργο στην τηλεόραση. Λοιπόν, οπότε ήταν πολύ ασκή, αλλά ήταν και ένας ασκός στον οποίο αναφέρονται που έδωσε στον Οδυσσέα. Και είναι και το χωριό που δεν είναι καμία σχέση. Και το άλλο είναι σωστό. Όπως και να το πεις, λάθος δεν είναι. Σωστό, ωραία, ωραία. Οπότε, το περνάμε αυτό. Λοιπόν, ωραία. Δεύτερον, εγώ ποτέ δεν είπα ότι ο κύριος Τσορμπατζόγλου είναι ήρεμη φωνή. Ήρεμη δύναμη είπατε, το είπα. Είπα ήρεμη δύναμη, είπατε φωνή. Όχι, είπα, το είπα. Όχι. Η κυρία Εύη τον χαρακτήρισε και λέω σε Δημήτρη σε χαρακτήρισε. Ήρεμη φωνή. Εγώ δεν βγήκα εκείνη την ώρα γιατί δεν ήταν δυνατόν να βγω. Το κράτησα όμως για να είστε μαζί. Γιατί μια ήρεμη φωνή μπορεί να είναι άβουλη, μπορεί να είναι ήρεμη, αλλά να είναι άβουλη, άχρωμη και άοσμη. Μπορεί. Μια ήρεμη δύναμη όμως δεν είναι ποτέ όλα αυτά. Και θυμάμαι και την επόμενη μέρα με τον Χρήστο που έλειπε ο Δημήτρης και είπα είναι κύριος, ξέρει να τοποθετείται σωστά, ξέρει πώς να φερθεί, πώς να μιλήσει, τι να πει. Οπότε δεν θα μπορούσα να πω φωνή. Είπα δύναμη. Προσέχω πάρα πολύ καλά τι λέω δεν και, υποτιμητικό, και ξέρω πότε εντάξει πρέπει και πού να ζητήσω συγγνώμη. Ναι. Λοιπόν, και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ να που είστε καλά. Το κυρία χρόνο. Εύη, να είστε καλά. Να είστε καλά. Και πάλι σας εύχομαι, Δημήτρη Γερά, να φοβάστε όταν δεν θα ασχολούνται μαζί μας. Όσο ασχολούνται, μη φοβάστε. Να είστε καλά. Δεν ασχολείται κανείς με κάποιον που είναι κατώτερος. Ασχολείται πάντα με κάποιον που είναι ανώτερος και ζηλεύει. Έτσι. Λοιπόν. Να έχεις δύναμη, να μην τα βάζεις κάτω. Έτσι. Και όλα καλά θα πάνε. Ευχαριστούμε πολύ, καλημέρα. Να είστε καλά, κυρία Εύη. Καλημέρα, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Τι ένα ωραία, ένα μεγάλο ευχαριστώ για την ακρόαση. Θεωρώ υπέροχο τηλεφωνικό. Έτσι. Υπέροχη τηλεφωνική πρωτιά. Βεβαίως. Για την εκπομπή. Ειλικρινά. Για τη χρονιά. Υπέροχη τηλεφωνική πρωτιά. Έχουμε διάφορα μεταγραφικά. Ο ΠΑΟΚ θα φέρει τον Αζεβέδο, τον Βραζιλιάνο αριστερό μπακ, με μια συμφωνία εξαμήνου. Δεν υφίσταται δανεισμός, δεν μπορείς να πεις ότι είναι δανεισμός από τη Σαχτάρ. Είναι μια συμφωνία εξαμήνου και θα δούμε πώς θα πάει. Για τον Αζεβέδο που τον θυμούνται όλοι από το ιδιαίτερο στυλ και το μαλλί από τους αγώνες με τη Μέταλιστ, από τη Σαχτάρ. Το τελευταίο. Δημήτρη, δεν είναι λίγο γομαράκι, λίγο τερατάκι για ακραίο μπακ? Ναι. Μου μοιάζει, δεν ξέρω, έχω λάθος εικόνα. Ναι, δηλαδή, από τον Μάτος μου φαίνεται ντουλάπα μπροστά στο Μάτος.
κιωμάτος είναι. Όχι ναι. Γεμάτος, είναι, πώς το πούμε, όχι εύσωμος. Σωματώδης, δεν είναι τσιλιβήθρας. Ναι, για ακριβώς. Ναι. Τον θέτει από κοντά εδώ πέρα κάτω το Μάτος και όντως μου φάνηκε από κοντά πολύ πιο. Ναι, τον λες από κοντά πιο ογκώδης, αν θες, πιο γεμάτος. Τα μπακ συνήθως είναι έτσι αδύναμη, λεπτεπίλεπτη. Μπράβο, πιο τσιλιβήθρες λίγο, ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Ποια είναι τα καλύτερα μπακ στον κόσμο αυτή τη στιγμή, της Ρεάλ? Όχι, εγώ σου κάνω ερώτηση. Αναρωτιόμαστε. Το πρότυπο μπακ, ρε παιδί μου, πλάγιου μπακ. Ποιο θεωρείται πρότυπο, ήταν κάποτε ο Καφού. Ναι, σαφώς. Τώρα ο Μαρσέλο. Είναι ο Μαρσέλο. Ο Μαρσέλο, ο Παϊτέρης. Ναι. Το δεκάρι της Ρεάλ. Είναι, είναι. Εγώ πιστεύω χωρίς αυτόν η Ρεάλ χάνει το 40% της. Της δύναμης. Τον Κριστιάνο τη βγάζει. Της δημιουργικής. Εντάξει. Αυτός τι θέλει, να του βάλουν μια λογική τιμή πάνω του για πώληση. Μια λογική τιμή. Ποιον? A reasonable price. Ποιος? Ο Ρονάλντο. Έτσι παίζει. Θέλει να φύγει. Βάλτε μου μια λογική τιμή. Στη Λίβρο θέλει να πάει και αυτός. Γύρω στα 100. Πού να πάει Ρονάλντο? Πού να πάει, στη Λίβερπουλ, δηλαδή. Όχι, πού να πάει, ναι, σε άφησα. Μην μου γύρισε χειρότερο. Σε άφησα να καλοκαιρινό. 85 εκατομμύρια για μπακ. Ναι. Είμαι πολύ. Πλέον βλέπω πολύ ψηλά. Γεμίζω με ποιότητα. Χθες έπαιξα με τα δεύτερα με την πάρα πολύ δυνατή Μπέρνλι και κέρδισα εύκολα στο 94. Χριστό, δεν λέγεται ο πάτος τους. Γιατί ρε? Μπήκε η χρονιά. Γιατί? Στο 90 ισοφαρίζεσαι. Αδικούμε δηλαδή. Ναι. Αδικούμε, τι αδικούμε. Και στο 94 το παίρνει το μάτς με γκολ του Κλάβαν. Χαλβάν, πώς ήταν αυτό δηλαδή. Ο Λόβρεν κεφαλιά πρώτη, μέσα θα πήγαινε η μπάλα. Ναι. Να μιλήσουμε για κάτι άλλο. Έχω να χάσω 16 παιχνίδια. Ναι, έχεις να χάσει κάτι. Πάρα πολύ καλά είμαι. Και αυτά που δεν κέρδισα με κάτι Arsenal, κάτι Everton και αυτά ήταν θέμα τύχης. Η οποία παίρνει φυσικά. Άνοιξε τα μάτια της στο Old Trafford, έτσι. Εκεί τα άνοιξε τα μάτια της. Στο Old Trafford. Ατύχησε. Ατύχησε που δεν πήρε το παιχνίδι. Τα άνοιξε εκεί τα μάτια της. 23-10-87-8-8-8. Για τις δικές σας παρεμβάσεις, για χρόνια πολλά, για ευχές. Συνεχίζει την κόντρα του Σαμιώτη Παοξή με τον Ηρακλειδέα Παραγωγό. Πέμπτο μήνυμα του Σαμιώτη. Εντάξει ρε φίλε, με θαυμάζω. Έχω αναγκάσει κάτοικο τη Σάμου να στείλει 5 μηνύματα πρωί-πρωί στο Λίμπερο. Πλάτανος Σάμου, λέει στο νέο μήνυμα του 21. 396 κάτοικοι. Υπάρχει και η αναζήτηση στο ίντερνετ. Πάλι ψέματα λες. Φίλε, εγώ μετέφερα ότι μου μετέφερε ακροάτρια η οποία έζησε για αρκετά χρόνια στο όμορφο νησί του Βορειοανατολικού Αιγαίου. Sorry, έτσι δεν. Okay. Sorry, okay. Αυτά. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα σας, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλά. Καλή χρονιά να. Καλημέρα, χρόνια πολλά και καλά. Είναι ο Ταχαμάτα, ο παδός του ΠΑΟΚ από το Κορδελιό της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Πάντα ψέματα, λεσνάκι με το Σαμιώτη, Δεντροπόταμο. Τι δουλειά έχει το Κορδελιό με το Δεντροπόταμο? Ρε σύ, σε σένα τα μπερδεύω. Κάτσε ρε σύ, Κορδελιό, Δεντροπόταμο. Δεν είναι το ίδιο. Πώς είναι το ίδιο? Τελωμαίδα με Κοζάνη το ίδιο είναι? Σχεδόν το κοντά ίδιο. Κοντά είναι. Ναι. Άρα Μάριε, λοιπόν. Περίμε, κάτι είπε ο Χρήστος και όσοι τα χαμάτα περίμενε. Ο Δεντροπόταμος είναι κομμάτι του Δήμου Μενεμένης Αμπελοκήπων. Μάλιστα. Ναι. Ωρε φίλε. Όπως είδα κανένα βόρειο που έρχεσαι αριστερά, από τη γέφυρα αριστερά. Από τον δρόμο, πρώτο δρόμο μέσα. Εντάξει, λοιπόν. Κοίταξε, δεν είπε ψέματα, είναι απλά ανενημέρωτος, δεν είναι, εντάξει. Ναι. Πιο από άγνοια. Από, ναι. Άγνοια, από μικρό παιδί, πάντα. Πιο όμορφος είναι ο Δεντροπόταμος ή το Κορδελιό? Αντικειμενικά. Θέλω αντικειμενική κρίση. Αντικειμενικά ο Δεντροπόταμος. Ναι, θέλω, έχω εγώ, διαθέτω 1.000.000 ευρώ για να αγοράσω μία μεζονέτα. Πού να πάρω, στο Δεντροπόταμο ή στο Κορδελιό? Δεντροπόταμο για να έχεις άπλα, ρε. Στο Δεντροπόταμο για να έχω άπλα. Μάλιστα. Είχα ξεμείνει φίλε από πορεία του Ηρακλή που πηγαίναμε στα Μάλγαρα. Και βγαίνω για να στρίψω και να γυρίσω πίσω γιατί είμαι κρυωμένος χάλια. Το μηχανάκι. Θες να μας πεις τα αξιοθέρμη του Δεντροπόταμου? Φίλε, οι πινακίδες όλες με σφαίρες. Τι είπες, ταξί? Τα αξιοθέατα, τα αξιοθέρμη του Δεντροπόταμου. Βέβαια, ποτάμια, δέντρα, ποτάμια. Πολλά πράγματα. Έχει πολύ πράσινο εννοείς. Εννοείται. Μάλιστα. Ναι, από αυτό βγήκε η ονομασία, τα χαμάτα. Ναι, ναι. Δέντρα και ποτάμια. Ναι. Τα ήθη και έθεμα του τόπου. Να μην τα πω. Γιατί? Τα είναι παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Τα εθήματα που έχετε, ρε παιδί μου. Τα περνάτε στις επόμενες γενιές. Εννοείται. Δεν μου λες, εκεί τι ποσοστά παίζει οπαδικά?
Τώρα το συζητάμε. Πόσο αν περίπου. Να έχει έρθει κανένας με μετανάστες Αθηναίος γαμπρός, να είναι γάβρος ή βάζαλος ή χαρτούμι. Αν είναι δυνατόν. Ναι. Μετανάστες, ερωτικός μετανάστης, αν έχει ένα-δύο. Τους αφήνεται και... Ναι. Αυτοί κυκλοφορούν όχι. Ελεύθερα, ζουνε, δηλαδή οι άνθρωποι υπάρχουν. Όχι, βγαίνουν... με τίποτα. Με τα παιδιά, μπορεί να κάνουν βόλτα με τα παιδιά τους έξω να ζουν, να περπατήσουν. Όχι, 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 να πάνε στο πάρκο να παίξουν, όχι. Έτσι, όχι, όχι, όχι. Μπράβο, έτσι. Ρε παιδί μου, βγαίνεις έξω, βγαίνεις έξω και βλέπεις ένα κασκόλ, έτσι τώρα που είναι και χειμώνας, άλλου χρώματος. Όχι, δεν παίζει αυτό. Δεν παίζει. Κασκόλ δεν παίζει, όχι, όχι, δεν παίζει. Δεν υπάρχει. Δυτικός πολιτισμός. Ονομαστικά παίζουν, δεν μέκω ότι είμαι εγώ από εκεί, είμαι αυκή. Όχι, κασκόλ δεν υπάρχει την φορά. Μόνο χρώματα. Ωραία. Εσύ, για να το λες αυτό τώρα, έχεις το μυαλό σου, ξέρεις άτομα, που λέει είμαι από την Αθήνα, ρε παιδί μου, και παντρεύτηκα. Ναι, ναι, εννοείται, εννοείται, ρε φίλε, τι είμαστε, μια γειτονιά είμαστε. Ναι. Αυτόν, είναι. Τα χαμάτα αυτών, που είναι παράδειγμα, γέννημα θρέμα Αθηναίος. Και στα 38 του παντρεύτηκε μια δεδροποταμίτισσα και ήρθε εκεί να μείνει. Ειλικρινά, δεν το λυπάσαι, την αλήθεια, ειλικρινά. Όχι, γιατί το έχω μεζεδάκι κάθε μέρα από το πεινάω να τσιμπάω λίγο. Ναι. Εννοείται τι εννοώ. Ναι. Λοιπόν, ας σου πω τώρα ένα κουιζάκι που είπες για 83-84. Ναι. Ηρακλής Παναθηναϊκός 2-2. Εκεί την ημέρα ποιο παιχνίδι έπαιζε. Στη Ντούμπα. Ναι. Έλα ρε σκύλε. Όχι Παοκάρης. Χάνεις, Παοκάρης είναι. Χάσαμε 0-1. Παοκάρης 0-1. Αν είναι δυνατόν. Offside ήταν. Λοιπόν. Α, αυτά πες τους αυτούς που λένε τι κόσμο, το Καφτατζόγλου είναι αδιαχώρητο. Ήμουνα μια μισή ώρα και μπροστά. Περίμενε. Μην τρελαίνεσαι. Εγώ είχα έρθει τότε. Πόσοι Παναθηναϊκοί ήταν μέσα στο πέταλο μέσα στους Ηρακλειδείς που ήταν μέσα στο Καφτατζόγλου. Για πες μου τώρα πώς εγώ... θα σε στείλω. Θα είχε Σκόρπιους. Σκόρπιους θα είχε. Όχι, οργανωμένοι ήταν. Γιατί ήρθα μαζί του. Στην ένα ήμουν εγώ. Εγώ ήμουν στην ένα. Με το συγχωρεμένο τον πατέρα μου. Στην ένα ήμουν εγώ. Άκου τώρα μια ιστορία. Πες. Για να ξέρετε να λυθούν τα ψέματα. Δεν πρόλαβα τότε, εγώ ήμουν Αθήνα, είμαι μεγάλο. Δεν πρόλαβα το σύνδρομο μας του Κωνσταντινίδη Τσιβανατζέρου, εμείς υπάοξιδες Πανελλήνιο, και ήρθαμε τους Βάζελους. 6 λεωφορεία, 300 άτομα. Μισό λεπτό, ρε παιδί, μισό λεπτό. Εσύ, πού ήθελες να πας? Εγώ, επειδή δεν πρόλαβα να έρθω να δω ΠΑΟΚ Άρης. Με τους Αθηναίους υπάοξιδες. Ναι. Μπράβο. Μπήκες στους Παναθηναϊκούς. Μπράβο. Και σε ποιο γήπεδο πήγες τελικά? Καφτατζόγλου, λέει. Τούμπα, ρε. Α, πήγες Τούμπα τελικά. Εσύ με μπέρδεψες. Και εγώ Καφτατζόγλου νόμισα εγώ. Ότι μπήκες με τους Παναθηναϊκούς. Το σκηνικό πώς έγινε, δηλαδή? Σε κατεβάσεις Καφτατζόγλου και πήγες να πήγες στην Τούμπα? Το σκηνικό θες να γελάσεις. Ναι. Τα εισιτήρια ξέρεις πώς βγαίνουν. Έτσι 50 δεν βγαίνουν, μπλοκάκι. Ναι. Εγώ βασικά δεν πήρα. Ότι δεν με όλοι πήραμε. Ρε παιδιά, ένα εισιτήριο, αυτός που μοίρασε ένα εισιτήριο, περίσεψε ένα εισιτήριο. Μήπως κάποιος πήρε, δεν πήρε. Μήπως πήρε φωτοτυπία. Από τους Παναθηναϊκούς. Ναι, από τους Παναθηναϊκούς. Ναι. Είχα κάτι φιλάρα για γνωστούς Παναθηναϊκούς που ήθελαν να κατέβουν Καφτατζόγλου, καταλαβες. Κατέβηκα εγώ μαζί τους. Μάλιστα. Αυτοί πήγανε Καφτατζόγλου, εγώ πήγα Τούμπα. Και σε να συναντηθήκαμε και φύγαμε τα δικαστήρια. Πόσοι Παναθηναϊκοί δεν πήγαν στην Αθήνα? Δεν πήγαν τελικά, δεν επέστρεψαν. Πόσοι επέστρεψαν? Οι άλλοι στο νοσοκομείο και στη θάλασσα ήταν. Α, ναι. Έγινα χοντρά σκηνικά. Και το προηγούμενο βράδυ ποιο παιχνίδι έπαιζε μπάσκετ? Κυριακή παίζαμε, Σαββάτο, τι παιχνίδι είχε? Τι είχε, ΠΑΟΚ-Άρης? Μπράβο. Τι θα είχε? Η μόδα τι είχε βγει τότε, άμα θυμάται ο Μάριος από ρούχα. Τα φλάι. Θυμάσαι... Τα φλάι. Τα πράσινα τζιν. Πράσινα τζιν. Α, πράσινοπα τζιν. Ναι, ναι, ανοιχτό πράσινο. Πράσινα... Ανοιχτό πράσινο. Μπράβο, ανοιχτό πράσινο. Ναι. Έτυχε τόσο εγώ να ακολουθάω τη μόδα, ναι, να φοράω πράσινο τζιν και να μου την πέσουν οι δικοί μου και να με λένε Βάζελο. Έτσι. Η μη παοξής να με λένε Αριανό, γιατί ήμουν απανκιό και έχει γίνει ένα μπέρδεμα. Ήσουν τα γαμάτα, ήσουν απανκιό εσύ. Εννοείται. Κλαίω ρε φίλε. Περίμενε, εσύ γεννήθηκες Αθήνα? Όχι, γεννήθηκα Θεσσαλονίκη, δεν τροποτάμω, αλλά έφυγα 10 χρονών. Α, και πήγες σε Γάλλιο, έτσι. Πιο, ναι, ναι, πιο πολλά χρόνια Αθήνα μεγάλωσα. Δηλαδή την καλή μου, τα σκυλιά μου, τα χρόνια δεν έβγαλα Αθήνα. Οπότε εσύ δικαιολογείται και το. Σε φαντάζομαι σε live τίποτα με γενιά του χάους και τέτοια. Πήγαινες, καταλήψεις τέτοια. Εννοείται. Εξάρχεια, η γνωστή, άγνωστη. Κλαίω. Τα βασικά. Μπράβο, ρε τα χαμάτα. Ωραία χρόνια. Ανεβαίνεις πολύ στην εκτίμησή μου, ρε φίλε. Έτσι. Rock Festival 1984, Παναθηναϊκό Στάδιο, Depeche Mode. 85. Μελίνα Μερκούρι, 85. Depeche Mode, Stragglers. Culture Club, Class, με βλαμμένη σύνθεση όμως. Α, ίσως στο καλή. Νίνα Χάγκεν. Ναι, στο Καλλιμάρμαρο. Έλα ρε εσύ. Όταν χαμάτα. Συγγνώμη, νιώθω ότι σε γνωρίζω σήμερα. Επανασυστηνόμαστε. Ειλικρινά. Πάρε και ένα παοκτσάκι δίπλα. Κάτι παοκτσάκι. Ναι, κάτι ακούω. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά.
Είστε τα χαματάκια εσείς? Όχι. Τι είστε? Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, δεν με θυμάσαι. Κωνσταντίνε, σε έχω δει εσένα, μάτια μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ήρθες με τον μπαμπά εδώ στο στούντιο? Όχι. Με ποιον ήρθες? Εγώ με τον παππού είμαστε στο σπίτι. Αχ, ψυχούλα μου, δεν μπορώ να σε θυμηθώ. Τι ομάδα είσαι? Πάω. Έτσι. Πάω, Γκρετσίνα, μαραματ. Αυτό ναι, καλά, αυτά είναι το... ναι. Άμα σου δώσω 500 ευρώ και σου πάρω και καμιά 5-6 παιχνίδια καινούρια, γίνεσαι Ολυμπιακός? Όχι. Ηρακλής. Πάρε και ένα άλλο παοκτσάκι. Ένα μικρούλα, Ρεβέκα. Πες το, κουπέλα μου. Πες πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, γεια σου. Καλή χρονιά, Ρεβέκα. Χρόνια πολλά, μάτια μου, να είσαι καλά. Τι, με τον... Άντε και 2018 ευχές για τον ΠΑΟΚ για το πρωτάθλημα. Να είσαι καλά, καλημέρα. Καλημέρα, να είσαι καλά, γεια. Ωραία. Ωραία πράγματα. Είχε έρθει από εδώ με τον παππού μικρός, το θυμάσαι εσύ αυτό? Δεν το θυμάμαι, όχι. Δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάται εκείνος όμως. Λοιπόν, παιδιά, ώρα για το τελευταίο break. Περνάμε στο τελευταίο μισάρο της εκπομπής. Υπάρχει ένας για τη μέρα, θα έλεγα, χυμαράκος για τα στήρια του ΠΑΟΚ και λίγο μικρότερη συμμετοχή για, για την κούπα. Δεν θα έχει. 20.000. Ναι. Αν είναι πάνω. Τον φώτον είναι. Ναι. 5 και τέταρτο, 20.000 θα έχει, φίλε. Αν σου κάνει καλό καιρό, καλό καιρό, μία δεκαπεντάρα. 20. Με κακό καιρό, μην υπολογίζεις πάνω από 10. 12. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Το 20, τι 20, μωρέ. Ναι, ναι, τα λες και τα θες. Θα έχει 20. Με κόσμο να έχει φύγει, κάποιοι που δουλεύανε και τώρα. Φίλε, πάει τα λεφτά, τελειώσαν τα λεφτά. Συγγνώμη, είδες τι έγινε. Με σένα, επίσημα στοιχεία, διαβάζαμε εδώ πέρα με σένα. Τελειώσαν τα λεφτά. Πάει αυτό, μέχρι 25% τώρα. Αύξηση επίσημα από τα γραφεία τα τουριστικά, ναι. Φύγαν Θεσσαλονικής μέσα στις γιορτές. 25% πάνω, εντάξει. Κυρίως για ξένους προορισμούς, για ξένες χώρες. Πλάκα, ρε, κάτι γίνεται, κάτι κινείται. Εσύ. Αυτό είναι. Αυτός μπροστά στον Μάτος είναι κανίβαλος. Έχει το πρόσωπο, παράξενο πρόσωπο έχει. Ναι, σάικο το πρόσωπο. Μάγουλα, έχει μάγουλα. Ναι, το πρόσωπο του είναι σάικο. Ναι. Έρχεται, και είναι λίγο. Έρχεται. Βραζιλιάνος Αγία Βαρβάρα. Έρχεται. Βραζιλιάνος από Αγία Βαρβάρα. Πάμε, τελευταίο διάλειμμα. 5 εισιτήρια. Πάω Κλεβαδιακός. Θες να είσαι εσύ ανάμεσα στις 20.000 που λέει ο Τσορμπατζόγλου ότι θα βρίσκονται το Σάββατο στην Τούμπα? Μπορείς να είσαι κούτρα με ένα από τα 5 εισιτήρια που δίνει η Τρόικα και τρεις πανέμορφες αμερικάνικες κούπες της εταιρείας Top Choice από την μαγαζάρα Μπαλού. Το υπέροχο κατάστημα δώρων στην Κατούνια 9Β στα Λαδάδικα. FM και όνομα επώνυμο δίπλα κούπα ή ΠΑΟΚ και τα δύο. Αποστολή στο 54526. Break και επιστρέφουμε με γραμμές ανοιχτές. 2-31-0-287 και 3 οκουτάρια. Αχ, ρε, εσείς, είναι δυνατόν τόση ώρα ρωτάω? Θέλουμε να μπούμε με κάτι ερωτικό και γιανιτσιώτικο. Και δεν έχω πάρει ούτε μισό μήνυμα που να λέει ναι, ρε φίλε, μπες με ερώτικα από Monsieur Minimal. Το αστέρι, το καμάρι των Γιαννιτσών είναι δυνατόν? Δώσε λίγο, ρε Χριστοκιώση. Πάλι ταβλιάρικο άλμπου με βγάλω Μεσχέ Μινιμάλ. Θυμήστε λίγο, ρε, πώς είναι το μικρό του Μεσχέ Μινιμάλ, το ξεχνάω, το πραγματικό του, που λέμε Μεσχέ Μινιμάλ, άκα, το πραγματικό το όνομα ποιο είναι, το ξεχνάω τώρα, Θανάσης, πότε δεν θυμάμαι. Όποιος ακούει και το ξέρει... Βαριέμαι τώρα να ψάχνω. Λοιπόν, τρέχουν δύο διαγωνισμοί. Έχουμε μπει τελευταίο τέταρτο, 15 λεπτά μένουν. Θεωρώ ότι είναι πολλά από τον χρόνο αυτού του κόσμου. Για να διεκδικήσεις τα 5 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λεβαδιακό στο Σάββατο, στάδιο Τούμπας, ώρα 5 και 4. Και τις τρεις κούπες αμερικανικής προέλευσης εταιρείας Top Choice. Με υπέροχη μαθηματικά αισθητική, πανέμορφες παραστάσεις, τεράστιες κούπες, πολύ μεγάλες κούπες για γάλα, για καφέ, για τσάι, για ό,τι τραβάει ψυχούλα σου από το κατάστημα Μπαλού στα Λαδάδικα. Είδηση. FM και ανώνυμα τεπώνυμο, δίπλα πάω και η κούπα και τα δύο αποστολή στο 54526. Η μία είδηση μετά την άλλη, πάρτε Δημήτρη Τσορμπατζόγλου. Λοιπόν, λέγαμε για τον Αζεβέδο ότι έρχεται για 6 μήνες. Okay, θα το αναλύσουμε και στην πορεία. Έχει είδηση και από τον Ηρακλή. Ναι. Για τον ΠΑΟΚ, είναι μία δήλωση του Ιβάν Σαββίδη για το θέμα παίκτες, Παναθηναϊκός, προσφυγές, Κουτουλού. Κυρίως Χούλτ, ας πούμε, νομίζω. Ναι. Νίκλας Χούλτ. Αναφέρει ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ τη δύσκολη φάση που περνάει σήμερα ο Παναθηναϊκός, εμείς δεν θα την εκμεταλλευτούμε και οφείλουμε να δείξουμε σεβασμό. Παρότι έχουν καλούς ποδοσφαιριστές, αν
Προτεραιότητά μας είναι να αποκτήσουμε κάποιον από αυτούς. Θα το κάνουμε καταθέτοντας προσφορά. Αυτό δηλώνει ο Ιβάν Σαββίδης. Ότι αν τυχόν θέλουμε παίχτη τον Παναθηναϊκό, έτσι όπως είναι η κατάσταση, θα καταθέσουμε πρόταση για να τον αγοράσουμε. Mm-hmm. Όχι κάτι άλλο. Ναι, ναι. Για όποιον ξέρω εγώ μπορεί να ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ, για Χουλτ, mm-hmm. για Μολέδο, mm-hmm. δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να mm-hmm. προκύψει. Αυτό δηλώνει και προφανώς δεσμεύεται ο πρόεδρος της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Και συμπληρωματικά να αναφέρουμε ότι αυτή τη θέση την πήρε και την ανακοινώνει και επιμένει σε αυτήν, ακόμα και όταν του εξηγήθηκαν περιστατικά από το παρελθόν, ο Παναθηναϊκός και άλλες ομάδες δεν σεβάστηκαν προβλήματα που τότε περνούσε ο ΠΑΟΚ. Έτσι. Δύο-τρία μηνυματάκια, Δημήτρη. Καλή χρονιά, παιδιά. Και προτάρουμε στον ΠΑΟΚ, στον Βορρά. ΠΑΟΚ, λέει ο 760 και μπαίνει στην κλήρωση. Λέει ΠΑΟΚ Κούπα. Παιδιά, δεν είναι. Όταν λέτε Κούπα, όχι ΠΑΟΚ να πάρει ο ΠΑΟΚ Κούπα. Εννοούμε για την Κούπα την κλήρωση, έτσι. Πολλά σκέτα. Δημήτρης, ναι. Μπελίνα, ναι. Άννα, ναι. Δεν σου ξανά το διαβάσαμε. Να. Καλημέρα και καλή χρονιά με υγεία έχει σε όλους. Έχει κίνηση, πάω, ναι. Έχει κίνηση. Λέει ο Σωτήρη. Σωτήρη, να είσαι καλά, παλικάρι μου, καλή χρονιά. Αλλά προσωπική ευτυχία, οικογενειακή, υγεία κτλ. Όχι τα αθλητικά. Πάμε στη γραμμή η οποία περιμένει. Οι γραμμές είναι ανοιχτές. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Ένα όνομα, αν θέλεις, και ομάδα που υποστηρίζεις. Ναι, θα σου πω. Ο Μυθομανής είμαι. Με έκανες, πήρα και τηλέφωνο. Μπράβο, είσαι ο 421, ο Θανάσης. Αντρίκια αντίδραση. Μπράβο, έτσι. Λοιπόν, βάλτε στη θέση του. Επικοινώνησε και πάλι η φίλη μου Θανάση μαζί μου και μου είπε ότι το καλοκαίρι μπορεί να έχει τόσους κατοίκους. Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο χωριά. Υπάρχει ο Πλάτανος Καρλοβάσου και ο Πλάτανος Βαθέως. Ο Πλάτανος Βαθέως έχει όντως το πολύ 20 κατοίκους. Ο Πλάτανος Καρλοβάσου. Μου τα βγάζεις ένα-ένα. Μου τα βγάζεις ένα-ένα. Εντάξει, παρεξήγηση. Δεν το ήξερα και εγώ ρώτησα. Παρεξήγηση. Πλάτανος Καρλοβασίου, θες να πεις. Καρλοβασίου. Ναι, Καρλοβάσου το λέμε. Καρλοβάσου. Σωστό, εντάξει, ωραία. Θανάση, ναι. Καταρχήν, επειδή με λέτε παοξή από τη Σάμμο, είμαι μισθός. Είναι η μάνα μου από εδώ. Α, η μητέρα σου από εκεί και εσύ Θεσσαλονικιός. Βορολαδίτης, ναι. Ναι. Πού γεννήθηκες? Εγώ γεννήθηκα πάνω. Απλώς τώρα για δουλειά πλέον τα τελευταία χρόνια έχω έρθει εδώ πέρα μένω. Ναι, πάνω πού, Θανάση, πάνω πού? Εδεσαίος είμαι. Εδεσαίος. Απέστω έτσι, ότι είσαι Εδεσαίος και Σαμιώτης. Ωραίος ιδιασμός. Φωνικός. Καταράκτες. Και η Σάμος έχει καταράκτες. Υπάρχει κόσμος εδώ πέρα. Ναι. Σε πιστεύω. Θα δεις και κόσμο με μπλούζα του ΠΑΟΚ να κυκλοφορεί έξω. Βέβαια. Ναι. Αυτό, τα αυτονόητα λες τώρα. Δηλαδή, ρε Μάρια, σου φαίνεται παράξενο στους 30.000 κατοίκους να είναι οι 200 ΠΑΟΚ? Πόσο παράξενο. Και λίγοι είναι. Ξέρεις τι γίνεται, θα σου πω. Επειδή δεν είσαι ο ΠΑΟΚ, ως συνήθως φτιάχνεις οπαδούς, τα νέα παιδιά γίνονται βλέποντας επιτυχίες στην τηλεόραση εδώ εκεί. Δηλαδή Ολυμπιακοί, γιατί γίνονται πολλοί. Ο Πιτσερικάς θέλει να είναι με τον νικητή. Ο ΠΑΟΚ δεν είχε, ας πούμε, και τελευταία δεκαετία κάτι συγκλονιστικό. Είχε βέβαια κάτι σποραδικές, κάτι αυτές τις ευρωπαϊκές βραδιές κυρίως, από τις οποίες πάει να βγάλει από τη μίγα ξύγκη πραγματικά. Και καλά κάνει, το εκμεταλλεύεται όσο μπορεί, ας πούμε, με διάφορους τρόπους, κυρίως η ρεπόρτερ και η παραγωγή του κτλ. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν είσαι κάτι άλλο που να πω ο Σαμιώτης, ο 15χρονος. Στην δεκαετία του 70 του έκανε πολλούς και εκεί από μπαμπά σε παιδί. Έτσι. Και πολλοί επίσης και μισοί όπως είμαι εγώ. Δηλαδή, εκεί που μαζευόμαστε υπάρχει καφετέρια που άμα αρθείς να δεις, εδώ στην Καρλόβαση, έχει πάνω από 30 άτομα. Άρα βλέπεις ότι στην ουσία μου είπες τη μισή αλήθεια. Δηλαδή, εσύ είσαι Εδεσαίος ο μισός. Συγγνώμη λίγο. Είναι εύκολο νομίζεις να είσαι παοξής εδώ πέρα? Εγώ είναι τον γιο μου. Δύσκολο. Δεν είπα τίποτα. Εγώ τον γιο μου τον κρατάω με νύχια και με δόντια. Γιατί? Και τώρα, ναι. Τι να γίνει δηλαδή? Τον επηρεάζουν. Όταν σε μια τάξη είναι δύο άτομα, τρεις από τους αντιωτικούς και τους που είναι εδώ πέρα, ζορίζεται κι αυτός. Ναι. Τώρα εδώ περιμένει πώς και πώς το Σάββατο να πάμε. Εδώ φίλε πρέπει να παρέμβεις. Εδώ θα φανεί η μαγκιά σου. 8 χρονών είναι πλέον, δεν νομίζω να αλλάξει πλέον. Απλώς τώρα περιμένει το Σαββάτο, ας πούμε. Έτσι. Ναι. Τώρα είσαι εδώ, Θανάση, μας μιλάς? Όχι, είναι η οικογένειά μου πάνω. Α. Εγώ είμαι εδώ, δουλεύω. Θα έρθω την Παρασκευή. Έχεις κερδίσει, τελείωσε. Μην το συζητάς. Ναι, βρε, εντάξει, εννοείται. Δύο εισιτήρια. Εννοείται. Για σένα και το παιδί, δύο εισιτήρια κέρδισες. Ευχαριστώ πολύ. Ασυζητητή. Θανάση, να είσαι καλά. Ναι, πες, Θανάση. Δεν ξέρω πώς θα πάρω. Εγώ έχουμε Παρασκευή Θεσσαλονίκη, δεν θα είμαι πιο πριν. Ναι, εδώ από τη γραμματεία μας. Και αν δεν προλάβεις, θα μιλήσεις, θα σε πάρουν, θα μιλήσεις και θα βρούμε τον τρόπο. Ό,τι ώρα και αν είναι. Ναι, τα πήρες, τέλος. Φίλε, χαρήκαμε.
Θανάση, να είσαι καλά. Καλημέρα, καλή χρονιά. Να είσαι καλά, Θανάση, καλή χρονιά, αγόρι μου. Καλή χρονιά. Λοιπόν, σήμερα καλά έλεγε ο Ισοκράτης. Άρα θα δώσουμε 7 εισιτήρια. Ναι, γυράσκω ΑΗ διδασκόμενος. Σήμερα έμαθα ότι η Σάμος έχει δύο χωριά με το όνομα Πλάτανος. Πλάτανο Βαθαίος και Πλάτανο Καρλοβάσου. Δύο γραμμές περιμένουν. Καλημέρα, καλημέρα. Σύντομη περιεκτική να βγει ο κόσμος. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή χρονιά. Τζόνι Ρέντες είσαι. Εμένα λες. Sorry. Αποστόλη είσαι. Έλα, καλημέρα. Αποστόλη, παλικάρι μου. Χρόνια πολλά και καλά, ευτυχισμένα. Καλή χρονιά. Σε σένα και την οικογένειά σου. Καλημέρα. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός, για τον πρεσβείο της Παναγίας, να σας έχει όλους γερούς. Ωραία τα λες. Με συγκινείς. Και να δυνατούς και να έχετε την υγεία σας, γιατί από αυτά που ακούω δεξιά-αριστερά αποδεικνύεται ότι τελικά όλα γίνονται. Η υγεία, παιδιά, πραγματικά δεν αγοράζεται με τίποτα. Σωστό. Σωστό. Δηλαδή, οι πλούσιοι, όταν λέμε οι πλούσιοι, εννοούμε αυτοί που τα έχουν όλα, φεύγουν σαν τα κοτόπουλα, παιδιά. Σαν τα κοτόπουλα. Δεν τους γλιτώνει τίποτα. Ναι. Λοιπόν. Ναι. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Έζησες έντονα Χριστούγεννα στη Μεγάλη Βρετανία. Είναι, νομίζω, μια χώρα που... Ήρθανε η αδερφή της γυναίκας μου με τα δύο παιδιά. Και μαζευτήκαμε 4 πιτσιρίκια σε ένα δωμάτιο, γινόταν του κουτρούλιο γάμος, να το πω έτσι απλά. Αποστολή, πάντα ήθελα να το ρωτήσω αυτό, αγόρι μου. Ποιος είναι ο κουτρούλης? Βασιλόπιτα, τι ακριβώς κάνουν στη Μεγάλη Βρετανία? Δεν έχουν ιδέα τι είναι η βασιλόπιτα, όπως δεν έχουν ιδέα και τι είναι το Πάσχα εδώ πέρα. Το Πάσχα, εντάξει, δεν κάνουν κάτι σαν κέικ τα Χριστούγεννα, κάτι αντίστοιχο με το Πανατόνι το Ιταλικό. Οι ελληνοκυπριακές κοινότητες, ναι, γιατί έχουν την ορθόδοξη παράδοση. Ναι. Οι αγγλικανικές, όχι, δεν ξέρω κάτι παρόμοιο να υπάρχει. Κάτι σαν κέικ, νομίζω, αντίστοιχο με το ιταλικό πανατόνε, νομίζω, με άλλη ονομασία βέβαια, όχι πανατόνε. Η βασιλόπιτα έχει τις ρίζες της στον Μέγα Βασίλειο. Την ναι. Ιστορία, δεν είναι στην Κεσαρία, έτσι. Ναι, έχει ολόκληρη ιστορία από πίσω. Δεν είναι, ναι. Γι' αυτό σου λέω, είναι περισσότερο βέβαια ορθόδοξο έθιμο, από εκεί πέρα. Δεν έχω στα υπόψη μου κάτι που κάνουν αυτοί εδώ πέρα. Ναι. Πέρα από το να βγαίνουν έξω και να μεθάνε. Αυτό παραδοσιακά. Ναι. Μίτσε, έλα. Τι γίνεται? Όλα καλά. Όλα καλά, έτσι. Ναι. Μπράβο. Το άρθρο στο ΠΑΟΚ 24 ήταν πραγματικά πολύ έντονο, να σου το πω έτσι. Αυτή τη λέξη. Όπως θα είναι και το πεντάμινο που έρχεται. Να είσαι σίγουρος. Ναι. Εγώ βλέπω ότι ο Αστέρας και τα Γιάννενα θα είναι δύσκολες έξοδοι, να το πω απλά έτσι, άντε να το πω συγκεκαλυμμένα. Θα είναι πολύ δύσκολες έξοδοι για μας και για τον Ολυμπιακό με ερωτηματικό. Τώρα από εκεί και πέρα, να σε πω την αλήθεια. Ο Αστέρας και τα Γιάννα για τον Ολυμπιακό. Τι έγινε? Ο Αστέρας και τα Γιάννα για τον Ολυμπιακό θα είναι δύσκολα παιχνίδια. Δεν ξέρει, δεν είναι σίγουρος. Θα ήταν δύσκολα παιχνίδια. Συνεχίζω να πιστεύω ότι δεν θα άλλαξε κάτι, υποθέτω, μετά από τις αγορές των παικτών. Ναι, υποθέτεις. Ναι. Πώς θες να το πω στον αέρα τώρα, ρε? Υποθέτω. Περιμένουμε να βγουν αποδόσεις. Και κάτι ακόμα. Καλή είναι η απόκριση του Αζεβέδο και μπράβο και στη Φόρτσα που το έβγαλε πρώτη, γιατί εγώ κάθομαι και σημειώνω ποιος γράφει ποιο όνομα. Ναι, έχω το κακό συνήθειο. Κράτα στατιστικά. Κρατάω στατιστικά. Εμένα πιο πολύ με καίει η απόκριση του Κυβρακίδη, Δημήτρη. Του Κυβρακίδη? Του Κυβρακίδη. Το, ναι. Το δεξί μπακ του Ατρομήτου. Δεν έχω δεξί μπακ, το καταλαβαίνεις. Του Αλέξανδρου. Μπακ δεν έχεις γενικά. Εάν ο Μάτος φάει κόκκινη που θα τον έχουν στην μπούκα, γιατί και αυτός δίνει δικαιώματα, Βιερίνια. Δεν έχω δεξί μπακ. Βιερίνια πάλι. Ρε στη Δημήτρη, υποτίθεται ότι κάνουμε αγορά για να φύγει ο Βιερίνια μπροστά τώρα. Τέλος πάντων, εγώ έτσι το βλέπω. Εάν όπως είχατε γράψει υπάρχει θέμα Κυβρακίδη, για μένα είναι πάρα πολύ καλή περίπτωση. Και παίζει και αριστερά, όπως το ξέρω. Εντάξει, δεξί μπακ είναι. Και κάτι ακόμα. Με το Χούλτ έχει τελειώσει τελείως. Νίκλας. Δεν φαίνεται ότι υπάρχει... Δεν... Τι να πω... Ναι. Καλά. Εντάξει. Μπορεί και να μην πάρουν άλλο παίκτη. Δηλαδή, εκεί να φανταστείς. Ούτε καν στο Θεωρώ δεδομένο ότι θα πάρουν τουλάχιστον άλλο ένα παίκτη. Τώρα σε ποια γραμμή θα τον πάρουν, δεν ξέρω. Έγινε, καλημέρα. Καλημέρα, Παστόλη. Φιλιά στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ζητώ συγγνώμη, Κυριάκος Κυβρακίδης. Έτσι είναι το παιδί, το βάτησα. Κυριάκος. Ένας φίλος περιμένει ώρα. Καλημέρα. Για τον οποίο μιλούσα εγώ πριν με 7 χρόνια. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, αδερφέ. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Το όνομά σου και ομάδα που υποστηρίζεις?
Γιάννης ΠΑΟΚ, από Αθήνα σε παίρνω. Γιάννης, οπαδός του ΠΑΟΚ, όχι Αθηναίος βέβαια, απλά κάτοικος Αθήνας. Άντε πάλι. Αθηναίος. Αυτή η αιμονή σου, ρε φίλε, ναι, με το γεγονός ότι να πιστεύεις, δηλαδή ότι μπορεί κάποιος ο οποίος είναι. Παραδείγματος χάρη, ο προηγούμενος ήταν από τη Σάμο. Ναι. Τη Σάμο είναι ο Αυτιάς, ο οποίος είναι από τη Σάμο. Δεν είναι ούτε από την Έδεσα, ούτε από τη Θεσσαλονίκη, ναι, και είναι ΠΑΟΚτσής. Δημοσιογράφος, ο Αυτιάς. Γιάννη μου, για τον Αυτιά δεν είπα τίποτα τον άνθρωπο. Φίλε, θα σου πω κάτι. Λόγω της δουλειάς μου, που δουλεύω σε μεγάλη μεταφορική τέλος πάντων και διεθνή εταιρεία, έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, μπορώ με αποδείξεις να σου το πω αυτό, να πας σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας, ακόμα και σε Κωμόπολη, που να μην έχει ΠΑΟΚτζίδες. Γηγενής. Έχω πάει εγώ και δεν είχε. Έχεις πάει πού, ας πούμε, έχεις πάει στην Κυπέ μου ένα μέρος. Σου πω εγώ, επειδή έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και στην Αύπακτο μου λέει άτομο ΠΑΟΚτζής με καταγωγή από Μακεδονία που δούλευε και εκπαιδευτικός. Γηγενής λέει ΠΑΟΚτζής, δεν υπάρχει. Είμαστε περίπου. Δεν θα το ξέρει. Δεν φίλε, θα το ξέρει ο ίδιος. Το παιδί μαζεύονται 8 άτομα και βλέπουν όλα τα μάτια. Στο αγρένο δίπλα υπάρχει σύνδεσμος. Έτσι που η Δυτική Ελλάδα πάντα ήταν η Δυτική Ελλάδα, εννοώ Αγρίνιο, Ήπειρος, ναι, τον Ακαρνανία γενικά, ναι, μπράβο, ναι. Δεν έχει. Και τώρα η Κερκυρά, πούμε, έχει σύνδεσμο. Και μεγάλο σύνδεσμο. Εννοείται. Με εκδρομές και τα λοιπά. Ναι, Γιάννη, εντάξει. Είναι στην Κερκυρά. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις. Ότι η απλή σκέψη που υπάρχει γενικά στην Ελλάδα, ότι όλοι πάνε με τον νικητή και είναι με αυτό το τέτοιο, δηλαδή στα κόμματα ποιος βλέπουν ότι θα νικήσουν πάνε με αυτό, δεν είναι έτσι. Δεν υπάρχουν, δηλαδή, τα έργα που βλέπαμε. Σε σημαντικό ποσοστό είναι σε ποσοστό. Εγώ που έχω και κάποια ηλικία. Στα έργα που βλέπαμε, πιτσιρικάδες δηλαδή, που τα καμπόικα, Τζον Γουέιν και τα λοιπά, υπήρχαν και μερικοί που ήταν με τους Ινδιάνους. Κι εγώ, ναι. Εμείς είμαστε με τους Ινδιάνους του ΠΑΟΚ. Ναι, βρε, αλλά δυστυχώς εδώ πέρα, στο ποδόσφαιρο, ο πιτσιρικάς πάει με τον νικητή. Γιατί... Ναι, ας πω κάτι, όχι πάντα σου λέω. Και στο όχι ξέρω... πάντα, υπάρχει ένα ποσοστό το οποίο πάει, δεν το αμφιβάλλω από αυτό. Ναι, Γιάννη, λες. Ξαφνικά τώρα βλέπω γεμάτο παιδάκια και μου ήρθε να γίνω Ηρώδης, πραγματικά να γίνω Ηρώδης, με φανέλες Μπαρτσελώνα. Μπαρτσελώνα, στη γειτονιά μου. Εντάξει, τους πασάρουνε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υποστηρίζουν μια ομάδα εδώ στην Ελλάδα. Και υπάρχει και κάτι άλλο. Ότι ένα μεγάλο κομμάτι, πίστεψέ με, των οπαδών του ΠΑΟΚ είναι οπαδοί των οπαδών του ΠΑΟΚ. Ναι. Σωστό. Το οποίο δεν αμφισβητείται από πουθενά. Άρα. Αρκεί να έκανες μια βολτίτσα στο Λονδίνο πριν από μια δεκαετία για να βλέπεις, να πούμε, στις γιγαντοταμπέλες το ένθετο το Times του Λονδίνου, το αθλητικό, που το διαφημίζανε με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Ναι, ναι, εντάξει, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Ναι. Έτσι. Ωραία, σε εντάξει, παγκόσμιο επίπεδο, εννοώ γνωστή. Φίλε, πες μας. Πολλοί λοιπόν είναι οπαδοί αυτών των οπαδών και γίνονται ΠΑΟΚ. Την άποψη σου αλλά για τη δήλωση. Και πέρα δεν μπορεί να πεις τώρα, δηλαδή, ότι δεν γίνεται επειδή γίνονται. Δηλαδή τα πάρα πολλά παιδιά στη Λάρισα είναι ΑΕΛ. Βέβαια. Ναι. Δεν ξέρω να το καταλαβαίνει. Πες μας λίγο την άποψη σου για τη δήλωση του Σαββίδη. Και σίγουρα αυτή τη στιγμή να σου πω ένα παράδειγμα. Εντάξει, ας πούμε ο Ηρακλής, ένα παράδειγμα. Δεν έχει πια Χατζηπαναγία, αυτούς τους μεγάλους παίκτες, ας πούμε, του παρελθόντος. Και συλληπιτήρια, ας πούμε, και για τον Ντούσαν Μητώσεβιτ. Με την οικογένειά του που έφυγε σχετικά νωρίς, έτσι. Ναι. Αλλά δεν σημαίνει ότι σήμερα που μιλάμε, δεν μπορεί ένα παιδί να γίνει Ηρακλής. Καλά, ναι, απλά είναι πολύ πολύ δύσκολο. Ειδικά εκτός Θεσσαλονίκης. Είναι δύσκολο, αλλά μην ξεχνάς ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να μην παίρνει πρωταβλήματα, αλλά πάντα έστω και πώς να το πω αυτό, πρωταγωνιστεί. Έτσι. Φίλε, για να κλείσουμε, πες μας την άποψή σου για τη δήλωση του Σαββίδη. Παίξε τον Παναθηναϊκό μόνο με αγορά. Εγώ διαφωνώ. Μάλιστα. Εγώ διαφωνώ για το εξής. Ναι. Ίσως επειδή είμαι, ας το πούμε, γέρος τώρα, είμαι 58 χρονών. Γιατί από τα 92 χρόνια φέτος της ιστορίας του ΠΑΟΚ ο Σαββίδης είναι 6. Ναι. Τα υπόλοιπα 86 μου έκανε αρπαγές ο Παναθηναϊκός. Το ξέρει. Έτσι. Με ξέσκισε. Ναι. Έτσι, και όχι εμένα, και τον Ηρακλή και τον Άρη και τη Λάρισα και το τέτοιο. Ναι, λοιπόν, κανονικά για μένα ποιο είναι ο τίτλος? Είναι αργά για δάκρυα, Στέλλα. Για μένα. Και δεν το λέω εκδικητικά. Ήθελες να τους κάνεις τα ίδια. Δεν μπορεί 86 χρόνια να σβήσουν από το ένα χρόνο που έχει πρόβλημα. Έτσι. Δεν μπορεί. Όταν κατέβαινα να παίξω εγώ τελικό που ήμουνα μέσα στο γήπεδο και ο Δημόπουλος, να πούμε, την έκανε από το αεροπλανάκι για να πάει να υπογράψει στο Meridian. Το 85, ναι. Το 85, ναι, συγγνώμη. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Δίνονται, δεν είναι ένα και δύο. Είναι δεκάδες.
Κάλλιστα θα μπορούσε να βγάλει μια ανακοίνωση η ΠΑΕ του ΠΑΟΚ 80 σελίδες να λέει αυτόν και αυτόν και αυτόν και αυτόν και αυτόν και αυτόν και να μην σταματάει το αυτόν, έτσι. Mm. Μόνο από την ομάδα μας, τι θέλετε τώρα. Mm. Τι θέλετε. Ωραία, Γιάννη. Όλες επειδή αντιμετωπίζετε Γιάννη, προβλήματα. Να είσαι καλά, παλικάρι μου. Καλή χρονιά, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, καλή χρονιά. Ανακοίνωση ποδοσφαιρικού τμήματος Ηρακλής 1908 του Δούσου, όπως και όλη η ομάδα του ποδοσφαιρικού Ηρακλή πενθεί για το θάνατο του παλέμαχου ποδοσφαιριστή Ντούσαν Μιτόσεβιτς και εκφράζει στην οικογένειά του και στους οικείους τα θερμά μας συλληπιτήρια στις δύσκολες ώρες που περνάνε μετά από σκληρή μάχη που έδωσε επί μήνες με την επάρατη νόσο. Ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής του Ηρακλή γεννήθηκε στο Ζήτητσε στις 17 Δεκεμβρίου του 1949 και πραγματοποίησε αξιόλογη καριέρα ως επιθετικός αγωνιζόμενος μεταξύ άλλων στην Σμεντέρεβο, τη Ραντνίσκη και τη Γαλλική Νιμ. Ενώ τη σεζόν 83-84 φόρεσε τη φανέλα του Γερεού πετυχαίνοντας 7 γκολ σε 26 συμμετοχές. Στη συνέχεια ασχολήθηκε με την προπονητική, αναλαμβάνοντας την τεχνική ηγεσία του Ηρακλή από το 1994 μέχρι το 1996, ενώ δούλεψε επίσης σε Πανσεραϊκό το 2004-2006, αναγέννηση Καρδίτσας 8-9 και Πιερικό 12-13. Εργάστηκε αρκετά χρόνια στην Κύπρο, στην Ανόρθωση, από το 1996 μέχρι το 2001, κατακτώντας 4 πρωταθλήματα, ένα κύπελο και 3 Super Cup. Ενώ πέρασε και από τους πάγκους των ΑΕΚ Λάρνακας, Απόλλωνα Λεμεσού, από Πέγια Κινήρας και Ερμή Αραδίπου. Το 9-10, μάλλον ήταν η τελευταία ομάδα, ο Ερμής Αραδίπου. Rest in peace, Ντούσαν Μιτόσεβιτς. Θα το θυμόμαστε πάντα. Πολύ, πολύ, πολύ καλό παιδί. Αγαπητός και από τους αντιπάλους και τα λοιπά, ας πούμε, ο Ντούσαν Μιτόσεβιτς. Ο φίλος από τη Σάμο. Ο φίλος ο Θανάσης, έτσι. Δημήτρη, χρωστάμε μήνυμα. Χρωστάμε μήνυμα να το διαβάσουμε απάνω. Ναι, ναι. Είναι το λατρεμένο μου Παοξή, το 007. Λατρεμένος Παοξής. Καλή χρονιά σε όσους παραμένουν άνθρωποι. Υγεία και επανάσταση. Μπάτμαν, συγγνώμη, σ' αγαπάμε ακόμη η μόνιμη αποδόση του 007. Να είσαι καλά. Χαίρομαι που στέλνεις μήνυμα. Πρώτη εκπομπή της νέας χρονιάς. Να είσαι καλά, παλικάρι μου, να είσαι δίπλα μας. Θέλουμε την παρουσία τέτοιων ακριβώς ακροατών. Ο φίλος από τη Σάμο, ο Θανάσης, κερδίζει 2 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Δεν τα στερεί από άλλους, έτσι, Δημήτρη. Όχι, όχι, όχι. Και νομίζω δικαιωματικά το παιδί, το παλικάρι, ο Θανάσης, δικαιωματικά. Τον έβγαλες ψεύτη, τον έβγαλες λαμόγιο, τον έβγαλες, τον είπες χίλια δυο, τον ανάγκασε πριν. Περίμενε. Τηλέφωνο. Ναι, αλλά πού δεν δικαιώνεται ο Ασλαμάς. Λέει, ναι, Πλάτανο εννοώ Καρλοβάσου. Όχι τον Πλάτανο Βαθαίος που όντως είναι η κάτοικη μετρημένη στα δάχτυλα του ενός χεριού. Βλέπεις λοιπόν το δύο χεριών. Μαζί με τον φίλο Θανάση κερδίζουν ο κύριος Σιρκιτζίδης, ο κύριος Τριανταφυλλίδης, η κυρία Τζιόγα, ο κύριος Τόλης και ο κύριος Ράπτης. Σιρκιτζίδης, Τριανταφυλλίδης, Τζιόγα, Τόλης και Ράπτης, 5 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λεβαδιακός. Mm-hmm. Και τις κούπες από το κατάστημα Μπαλού της εταιρείας Top Choice Αμερικάνικης, απίστευτα πραγματικά κούπες υπέροχης αισθητικής, κερδίζουν οι Δημήτρης Γκαϊδατζής, Βαγγέλης Τριανταφυλλίδης και Γιώργος Δημουλάς. Επαναλαμβάνω αντιστρόφως, Γιώργος Δημουλάς, Βαγγέλης Τριανταφυλλίδης και Δημήτρης Γκαϊδατζής. Θα τις παραλάβετε, ξέρετε τώρα πότε είναι κλειστά σήμερα η αγορά, αύριο μετά τις 12 το πρωί. Δηλαδή από αύριο πηγαίνετε στον Παλού ό,τι ώρα θέλετε μετά τις 12. Το Παλού ανοίγει όλο το χρόνο 11 το πρωί και κλείνει 11 το βράδυ, 7 μέρες τη εβδομάδα. Και Σάββατο και Κυριακή είναι 11 το πρωί με 11 το βράδυ. Okay, νομίζω έχετε γεμάτος χρόνος να πάτε όποτε θέλετε και θα πάτε βέβαια στις επόμενες 10 μέρες. Έτσι, μην πάει κανείς τώρα 5 Φλεβάρι, ας πούμε. Συνεχίζουμε με ΠΑΟΚ Κοσέρα και όλη την δισκογραφία από τον ΠΑΟΚ. Έχει πάρα πολλά θέματα και το ποδόσφαιρο. Έχει και αγώνες κτλ. Στο επόμενο δίωρο. Με Τρόικα τα λέμε και πάλι αύριο, λίγο μετά τις 10 το πρωί. Ευχόμαστε να είστε κοντά μας και φέτος. Ήταν η πρώτη κομπή σήμερα. Να είστε κοντά μας και φέτος. Η παρουσία σας μας δίνει δύναμη, ακόμη και η αυστηρή κριτική όπως μου έκανε η κυρία Εύη, την οποία πραγματικά σέβομαι και λατρεύω. Από εμάς και τον Χρήστο και όσοι, να έχετε μια bloody rocking χρονιά.